Connector Ευρωάζια, αλλά σας υπενθυμίζω αυτά που είπαμε, είναι ένα καλώδιο που θα συνδέσει το Ισραήλ με την Κύπρο. Ισραήλ με την Κύπρο με την Κρήτη, κανονικά με την Πελοπόννησο ή κατευθείαν με την Αττική, θα το δούμε αυτό. Άρα το καλώδιο αυτό έχει και προδιαγραφές, συνθυμίζω για αυτούς που δεν το έχουν ακούσει ποτέ. Είναι ένα καλώδιο που έχει ένα μήκος πάνω από 1000 χιλιόμετρα. Βλέπετε πάνω κάτω εδώ έχουμε 155 ναυτικά μίλια, 320 ναυτικά μίλια και 65 ναυτικά μίλια. Άρα είναι μια διακρατική συμφωνία. Αυτή η διακρατική συμφωνία έγινε αρχικά το Φλεβάρι του 2012 για την προμελέτη, η οποία τελείωσε. Η Γενική Συμφωνία έγινε τον Νοέμβριο του 2012. Το λέμε αυτό και ειδικά σε αυτό το masterclass ξανά, διότι την ώρα που μερικοί στην Ελλάδα νομίζουν ότι παλεύουν για την Ελλάδα, στην πραγματικότητα το μόνο που κάνουν είναι ότι την ανησυχούν και ταυτόχρονα δεν έχουν ιδέα για το τι γίνεται πραγματικά. Άρα εδώ είναι πολύ απλά τα πράγματα. Έχουμε 3 κράτη, έχουμε 3 εταιρείες κρατικές, την ΔΕΗ, την ΑΕΚ και το ανάλογο από το Ισραήλ, συν την Quantum Corporation που είναι μια εταιρεία της Κύπρου με διευθυντή τον Νάσο Χτωρίδη. Θα θέλω να δείξω και το χάρτη και το σχέδιο ΑΝΑΝ, να το ξεκαθαρίσουμε για νωρίτερα. Επειδή τον Νάσο τον ξέρω από την εποχή του σχέδιου ΑΝΑΝ, ξέρω ακριβώς τι κάνει. Για όσους δεν καταλαβαίνουν, ο Νάσος είναι στους καταβρέμους. Όχι τώρα. Η ιδέα λοιπόν είναι η εξής. Έχουμε ένα καλώδιο το οποίο θα μεταφέρει τεχνικά 2 GW ηλεκτρικό ρεύμα, το οποίο θα παράγεται από την καύση του μεθανίου στην πραγματικότητα από τις 3 χώρες. Θυμάστε ότι έχουμε βρει φυσικό αέριο στην ΑΟΣ του Ισραήλ, φυσικό αέριο στην ΑΟΣ της Κύπρου και βέβαια τώρα ξέρουμε από τις σεισμικές έρευνες ότι έχουμε και εμείς φυσικό αέριο και ειδικά νότια της Κρήτης με τα δεδομένα τα σεισμικά του Nordic Explorer της νορβηγικής εταιρείας PGS. Όλο αυτό το πλαίσιο είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι θα θέλουμε τώρα να το εντάξουμε αν θέλετε στη σκέψη μας. Βλέπετε τώρα ότι έχει σχέση με μια οριζόντια στρατηγική. Έχει σχέση με μεγάλα νησιά. Έχει σχέση με την Ανατολική Μεσόγειο. Έχει σχέση βέβαια με το θέμα της ΑΟΣ. Άρα ελπίζω να καταλαβαίνετε πόσο σημαντική είναι η Κύπρος για την Ευρωπαϊκή Ένωση και πόσο σημαντική είναι αυτή η νέα ΑΟΣ της Κύπρου από το 2004. Υπενθυμίζω απλώς τις ημερομηνίες. 2003 συμφωνία με την Αίγυπτο για την οριοθέτηση, 2004 θέσπιση της Κυπριακής ΑΟΣ, 2007 συμφωνία με το Λίβανο και 2010 συμφωνία με το Ισραήλ. Πρώτη γεώτρηση 1η Οκτωβρίου 2011, ανακάλυψη του φυσικού αερίου Δεκέμβριο του 2011. Αν σκεφτείτε τώρα, λίγο ορθολογικά, αλλά μην έχοντας γνώσεις, και σας πω το εξής, ότι έχετε 28 χώρες που είναι έτοιμες να χρηματοδοτήσουν ένα project που αφορά 3 χώρες, 2 στην Ευρωπαϊκή Ένωση, 1 εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι οποίες δεν έχουν ακόμα συμφωνήσει για όλες τις ΑΟΣ και δεν έχουν κάνει τις οριοθετήσεις. Κανονικά πρέπει να ξαφνιαστείτε και να πείτε, μα πώς είναι δυνατόν
ενώ δεν έχει γίνει ακόμα, ενώ το καλώδιο πρέπει να περάσει από τη ΣΑΟΣ και δεν έχει γίνει συμφωνία. Η μόνη συμφωνία που έχει γίνει για όλο αυτό το πράγμα είναι εδώ. Μόνο αυτό είναι σωστό. Άρα έχει μεγάλη σημασία και σε ευρωπαϊκό πλαίσιο, γιατί είναι η μόνη είσοδος που είναι εκτός Ευρώπης, εντός Ευρώπης. Γιατί βέβαια για την Ευρωπαϊκή Ένωση αυτό είναι εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης, εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αλλά αυτό το πράγμα προς το παρόν δεν υπάρχει. Άρα, αν ακούσετε αυτά τα δεδομένα και σας πούν ότι ενώ δεν έχουμε κάνει ακόμα θέσπιση της ΑΟΣ στην Ελλάδα και ενώ δεν έχουμε κάνει ακόμα οριοθέτηση της ΑΟΣ στην Ελλάδα, εμείς ως 3 χώρες έχουμε υποβάλει το project σε ευρωπαϊκό επίπεδο και πέρασε από τα 3 στάδια προς το τελικό τώρα τον Ιούνιο, το οποίο προβλέπει την χρηματοδότηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Άμα δεν έχετε όλα τα προηγούμενα που έχουμε κάνει μαζί, θα αναρωτηθείτε μα πώς είναι δυνατόν να γίνεται. Όταν έχετε τα προηγούμενα, καταλαβαίνετε ότι όχι μόνο ήταν αναμενόμενο, ήταν προβλέψιμο, αλλά ήταν για αυτό το λόγο που υποβάλαμε το project. Αν λοιπόν τα κοιτάξουμε ορθολογικά, πρέπει να καταλάβετε τώρα ότι έχετε έναν αγωγό ηλεκτρικού ρεύματος, ο οποίος θα περάσει από αυτές τις 3 χώρες. Τα ωφέλη ποια είναι? Πρώτα απ' όλα θα είναι ένας αγωγός διπλής κατεύθυνσης. Σημαίνει ότι κάθε χώρα μπορεί να πουλήσει στις άλλες 2 και συνολικά οι 3 μπορούν να πουλήσουν σε άλλες χώρες. Αυτή είναι η κοινοπραξία. Αυτό που έχει σημασία είναι το εξής. Όταν είσαστε ικανοί να φέρετε 2 γίγα ενέργεια ηλεκτρική, για να καταλάβετε όλη η Κύπρος παράγει 1,4, είναι μια τεράστια ποσότητα και αυτό σημαίνει ότι τοπικά χρειαζόμαστε αναβάθμιση ή του δικτύου ή μια τροποποίηση του δικτύου, το ίδιο εδώ, και χρειάζεται και μια αναβάθμιση για το καλώδιο Κρήτα, το οποίο είναι από την άλλη πλευρά, δηλαδή από εδώ, και αφορά την Ελλάδα με την Ιταλία, το οποίο αντέχει 0,5 γιγαβάτ. Θα είναι πολύ εύκολο να έχουμε πάλι μια χρηματοδότηση για τις 2 χώρες, και για την Ελλάδα και για την Ιταλία, γιατί η Ευρωπαϊκή Ένωση βοηθάει πάντοτε τις διασυνοριακές σχέσεις. Θυμάστε τι λέγαμε για τις σχέσεις και όχι για τις επαφές, και κατά συνέπεια, επειδή παίζουμε με 2 χώρες, πάνω κάτω, η μία ελέγχει την άλλη. Αυτό είναι σε γενικές γραμμές. Επειδή αναφερθήκαμε για την ώρα του debriefing μέσα στη θάλασσα για το σχέδιο ΑΝΑΝ, άρα θα ήθελα απλώς να υπενθυμίσω ένα σημείο για το σχέδιο ΑΝΑΝ, το οποίο θα είχε ακυρώσει εντελώς όλο το project, όχι μόνο βέβαια το interconnector, το interconnector που δεν θα υπήρχε, για έναν πολύ απλό λόγο, είναι ότι ουσιαστικά δεν θα μπορούσε να περάσει από εδώ. Άρα, ξαναδιαβάζουμε καλά το άρθρο 5 του σχεδίου ΑΝΑΝ, έτσι αφιερωμένο με αγάπη στους Ηνωμένους. Το άρθρο λοιπόν στο προσάρτημα προβλέπει αυτό εδώ το κομμάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ωραία. Αν θυμάστε λοιπόν όλα αυτά που έχουμε αναλύσει, και θυμάστε ότι η Μεσόγειος δεν είναι κλειστή, ότι είναι ανοιχτή σε 3 σημεία, ότι η Κύπρος ήταν σε κάποια φάση αγγλική γη το 1878 στη δίκη Μερολίνου, ότι η Αγγλία έφυγε από την Κύπρο το 1959 μετά τον απελευθερωτικό αγώνα του 55-59, και έχουμε τη συνθήκη Ζηρίχη Λονδίνου 1960. Σε αυτό το πλαίσιο λοιπόν κινούμαστε στην Κύπρο εκείνη την περίοδο και φτάνουμε το 2004, όπου στο δημοψήφισμα μας πιέζουν όλοι για να
ψηφίσουμε ναι υπέρ του σχεδίου ΑΝΑΝ του 2004 στις 24 Απριλίου. Πολύ σημαντικό, μια εβδομάδα πριν την ένταξη. Και το ερώτημα, το πρώτο που πρέπει να θέσετε στον εαυτό σας είναι γιατί όχι μια εβδομάδα μετά την ένταξη. Το ίδιο κείμενο. Είναι πολύ απλό. Άμα το κάνετε μια εβδομάδα μετά, το 80% του σχεδίου καταπατά το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Άμα το κάνετε πριν, γίνεται αποδεκτό και αποτελεί πλέον ευρωπαϊκό κεκτημένο. Άμα το κάνετε μετά, πρέπει οι 25 χώρες τότε να συμφωνούν με το τι προτείνεται, γιατί είναι και αυτές μέσα. Άρα, αυτό που λέγαμε εκείνη την περίοδο, για να καταλάβουν μερικοί σε ποια παγίδα προσπαθούσαν να μας βάλουν, ήταν γιατί δεν μας βάζουν το σχέδιο ΑΝΑΝ μια εβδομάδα μετά. Σε αυτό το ερώτημα, αυτοί που ήταν οι φανατικοί υπέρ του σχεδίου ΑΝΑΝ, απέφευγαν αυτή την απάντηση, γιατί εγώ τους έλεγα μάλιστα, επειδή ήξερα ότι δεν γίνεται, άμα το βάλετε μια εβδομάδα μετά, εγώ είμαι υπέρ. Δηλαδή δείτε πόσο μη αντιδραστικός είναι. Ωραία. Το θέμα είναι ότι οι περισσότεροι από αυτούς δεν το είχαν διαβάσει. Είναι μερικοί που το είχαν διαβάσει και υπάρχουν βέβαια και μερικοί που βοήθησαν στη συγγραφή. Θα ασχοληθούμε με αυτούς που δεν το διάβασαν. Άρα, μιλάμε για το Ηνωμένο Βασίλειο. Να προσέχετε όταν μιλάμε για το Ηνωμένο Βασίλειο σε αυτά τα πράγματα, εννοούμε επιπλέον την Βόρεια Ιρλανδία. Αυτό είναι το κερασάκι τους Ιρλανδούς, να έχουν κατεχόμενη περιοχή, να τους βάζουν στο Ηνωμένο Βασίλειο, όταν το Ηνωμένο Βασίλειο πιέζει την Κύπρο να υπογράψει κάτι, να υπογράφουν και αυτοί χωρίς να το θέλουν. Αν μερικοί νομίζουν ότι αυτό δεν γίνεται, να θυμάστε Συμφωνία Κάρς 1921, η οποία γίνεται μεταξύ της Ρωσίας και της Τουρκίας, στην οποία προβλέπεται ότι ένα τρίτο κράτος μέλος δεν μπορεί να παρεμβάλλει στη συμφωνία και η Αρμενία είναι μία από τις 15 χώρες της Σοβιετικής Ένωσης η οποία καταπατιέται, το υπογράφει μέσω της Σοβιετικής Ένωσης και δεν μπορεί να κάνει παρέμβαση. Εντάξει. 1921. Για όσους νομίζουν λοιπόν ότι μερικά πράγματα δεν επαναλαμβάνουν. Εδώ λοιπόν να θυμάστε κάθε φορά που το βλέπετε Ηνωμένο Βασίλειο. Θα συνεχίσει να κάνουμε λίγο μια μικρή ανάλυση όσο αφορά τις λέξεις. Θα συνεχίσει, άμα συνεχίσει, θέλει να πω και έκανε κάτι πριν. Να απολάβει πλήρους και ανεμπόδισης πρόσβασης για οποιοδήποτε σκοπό στα ύδατα μεταξύ των υδάτων. Γιατί ύδατα μεταξύ των υδάτων? Να έχετε μόνο ύδατα. Γιατί θες και τα ύδατα μεταξύ των υδάτων? Προσέξτε τώρα. Ενωμένη Κυπριακή Δημοκρατία, αυτό είναι το καθαρά διπλωματικό πλαίσιο, δεν είναι η Κύπρος που γνωρίζετε, είναι η Κύπρος μετά το σχέδιο ΑΝΑΝ, η οποία είναι το 1/3 Ελληνοκυπριακή, το 1/3 Τουρκοκυπριακή και το 1/3 ξένη. Την ώρα της ψηφοφορίας παίζουν και οι τρεις. Δεν θα διεκδικήσει, δεν είναι γραμμένο, δεν διεκδικεί. Άρα σημαίνει ότι αυτός που το υπογράφει δεσμεύει και τον επόμενο. Εντάξει, άρα να προσέχετε πάνω από αυτές τις λέξεις. Εδώ. Άρα, προσέξτε τώρα, τα μεγέθη είναι 16,10 τετραγωνικά χιλιόμετρα και 5,01. Όταν το βλέπετε έτσι το κείμενο και το κοιτάζετε μόνο, δεν βλέπετε αυτό που έρχεται μετά. Άρα, για να το κάνουμε πιο κατανοητό σε αυτούς που δεν το είδαν, η επόμενη διαφάνεια αφορά τον χάρτη. Άρα, στη διαφάνεια τώρα προσέξτε, διότι θα κάνουμε τώρα ένα κομμάτι αυτό το μάθημα, είναι εντελώς αναχρονικό. Ποια έννοια? Είναι ότι τότε
Οι Κύπροι το μόνο που ήξεραν, όταν λέω οι Κύπροι, λέω για τους τρεις κοκκούκους, δηλαδή μετά του Παπαδόπουλου και άλλοι τρεις κούκκοι, γιατί όλοι οι άλλοι δεν ήξεραν, στην πραγματικότητα ξέρουν μόνο για αυτό το πράγμα. 2003 είναι αυτή η συμφωνία. Τότε δεν μιλάμε ακόμα για τη θέσπιση, γιατί δεν έχει γίνει ακόμα. Άρα, αυτός ο χάρτης που βλέπετε με την ΑΟΣ της Κύπρου είναι αυτό που όλοι ξέρετε. Πάνω σε αυτό το χάρτη ζωγραφίζουμε την περιοχή εδώ που αφορά την ελεύθερη Κύπρο και θα δώσει αυτήν εδώ την ΑΟΣ. Αυτή εδώ είναι της αγγλικής βάσης η μία και της αγγλικής βάσης η άλλη. Αυτή η αγγλική βάση, όπως βλέπετε τη γωνία, το εξηγώ αυτό, αφορά ας πούμε την Παλαιστίνη. Άμα έχετε μια καμπυλότητα τέτοιου τύπου. Εντάξει. Η περιοχή σας είναι τέτοιου τύπου. Λοιπόν, στην πραγματικότητα θα έχετε μία ζώνη που θα έχει την τάση να είναι κλειστή. Είναι το μικρό τρίγωνο που έχετε εδώ. Αν έχετε μια περιοχή τέτοιου τύπου, τότε θα έχετε μια ανοιχτή ζώνη. Μιλάμε για την άοξα. Άρα βλέπετε τώρα τι γίνεται. Είναι ότι η αγγλική βάση είναι εδώ. Άμα βάλετε τα χιλιόμετρα για τα οποία μιλάμε δεξιά και αριστερά για τις δύο βάσεις, θα δίνει ότι αυτό εδώ θα ήταν αγγλική ΑΟΣ. Και αυτό. Το κομμάτι το κέντρο θα μου πείτε δεν μας ενδιαφέρει πάρα πολύ, αλλά εμάς μας ενδιαφέρουν κάθε τετραγωνικά. Και εδώ το δεύτερο όμως έχει ένα μικρό θέμα, είναι ότι εντελώς τυχαία αφορά και το οικόπεδο 12 και το οικόπεδο 9 σε μια περιοχή όπου επίσημα δεν υπάρχει φυσικό αέριο. Φυσικά. Εντάξει. Άρα, που βλέπετε εδώ, σε μεγαλύτερο μέγεθος, το interconnector εδρωάζια περνάει αναγκαστικά από εδώ. Μπορεί να περάσει από αλλού. Ωραία. Αλλά να περάσει τι, αφού δεν έχεις φυσικό αέριο, εφόσον το έχει ο άλλος. Αλλά θα ήταν απλώς να περάσει από το πέρασμα από το Ισραήλ κατευθείαν στην Ελλάδα για να περάσει μόνο από εδώ. Εδώ λοιπόν είναι συμφωνία Αιγύπτου, συμφωνία Ισραήλ, εδώ μπαίνουμε στο κομμάτι του Λιβάνου. Αυτό σημαίνει ότι η θέση της αγγλικής βάσης είναι πάρα πολύ στρατηγική. Επανέρχομαι σε αυτό το θέμα, το οποίο κανονικά για μένα προκαλεί λίγο γέλιο, αλλά το γελίο δεν είναι πρόβλημα. Είναι μερικοί, ακόμα και από τους δικούς μας, που θεωρούν ότι οι Άγγλοι ήρθαν στην Κύπρο για να διαχωρίσουν τους Ελληνοκύπριους με τους Τουρκοκύπριους. Πρώτο ερώτημα είναι από πότε υπάρχει ένα πρόβλημα κοινοτικό. Άρα είναι πάρα πολύ απλό. Οι Τουρκοκύπριοι υπάρχουν από το 1571 και τα μεγάλα προβλήματα εμφανίζονται το 1960. Στην πραγματικότητα είναι η στρατηγική διαιρώ βασιλεύω. Άρα οι Άγγλοι έχουν προειδοποιήσει τους Κύπριους ότι θα απολαύσετε την ανεξαρτησία σας ένα χρόνο. Το είπαν το 59. Αυτά είναι επίσημα κείμενα. Τότε βέβαια οι Κύπροι δεν κατάλαβαν τι εννοούσαν. Και σου λέει εντάξει, απελευθερωτικός αγώνας, συμφωνία, συνθήκη Λονδίνου, τελειώσαμε. Όχι, αρχίσαμε. Και εδώ σας υπενθυμίζω την πολύ μεγάλη φράση του Κλεμονσό, ο οποίος έλεγε υπογράφουμε συνθήκες για να αρχίσουμε τους πολέμους και όχι για να τους τελειώσουμε. Εντάξει. Άρα όταν τις διαβάζετε και θεωρείτε ότι είναι το τέλος, να ξέρετε ότι απλώς είναι η αρχή. Αυτή λοιπόν η συνθήκη ξαφνικά, ενώ Ελληνοκύπριοι, Τουρκοκύπριοι, Μαρονίτες, Λατίνοι και Αρμένοι ζουν εδώ και
δεκαετίες μαζί, ξαφνικά το Κυπριακό μετατρέπεται σε κοινοτικό πρόβλημα με δύο κοινότητες. Και θα φτάσουμε μέχρι τα γεγονότα του 1963. Σε αυτό το πλαίσιο έχει ενδιαφέρον να ξέρετε ότι από το Intelligence Service έχουμε ήδη την οριοθέτηση της πράσινης γραμμής από το 1960. Την οριοθέτηση της πράσινης γραμμής, πράσινη γραμμή που θα υπάρξει μόνο το 1974. Δηλαδή, σε έγγραφα επίσημα μπορούμε να δούμε 14 χρόνια πριν την εισβολή πού είναι η γραμμή. Για την ακρίβεια είναι λάθος, γιατί δεν είχαν προβλέψει ότι η αμόχωσος θα την πάρουν και αυτοί. Η αμόχωσος είναι μια λεπτομέρεια, αλλά είναι σημαντική, επειδή συχνά μιλάμε για την αμόχωστο στην Κύπρο. Η αμόχωστος δεν προβλεπόταν στο σχέδιο. Είναι απλώς ότι οι άνθρωποι εκεί πέρα φοβήθηκαν με τα γεγονότα που έγιναν στην Κυρίνια και έφυγαν, και ενώ δεν το προέβλεπε, αν θέλετε, η επίθεση του 1974, τελικά η αμόχωστος ανήκει και αυτή στα κατεχόμενα. Να το ξέρετε, και είναι μια περιοχή που θα πρέπει να ξυλωθεί ουσιαστικά, για όσους δεν το έχουν καταλάβει, και για το νερό και για το ρεύμα και οτιδήποτε. Φανταστείτε, για όσους έχουν ασχοληθεί λίγο με κτίρια, ότι έχετε πολυκατοικίες ανοιχτές από το 1974, το δίκτυο έχει χαλάσει εντελώς, αλλά όταν μιλάμε κάθε φορά ότι μπορεί να μας επιστρέψουν κάτι, πάντοτε μας μιλάνε για την αμόχωστο. Η αμόχωστο, για όσους έχουν πάει, είναι στρατιωτική περιοχή νεκρή, και αυτοί που δεν είναι νεκροί είναι να την ξυλώσετε εντελώς. Δεν λένε ποτέ, ας πούμε, να σας δώσουμε πίσω την Κερίνια. Πρώτη παρατήρηση. Δεύτερη παρατήρηση, λοιπόν, εφόσον είπαμε για την γραμμή, να ξέρετε ότι λόγω, να βάλουμε στο συνθήκη Βερολίνου, λόγω της Αγγλίας, όταν θα διευθετηθεί το θέμα του FIR, η Αγγλία θα καταφέρει να πει σε όλους τους άλλους αυτό εδώ το μικρό πράγμα να έχει μια τεράστια μύτη εδώ, η οποία εντελώς τυχαίως είναι κοντά στο Σουέτ. Αυτός λοιπόν είναι ο εναέριος χώρος ελέγχου της Κύπρου, και να ξέρετε ότι ενώ οι Άγγλοι έφυγαν από την Κύπρο το 1960, διαχειρίστηκαν το FIR της Κύπρου μέχρι το 2002. Το οποίο είναι απόλυτα φυσιολογικό, δεν είναι? Όχι, να το λέμε όταν είναι έτσι. Άρα, χάρη σε αυτή τη συνθήκη, και ενδιαφέρονται για αυτό το σημείο, λόγω αυτού εδώ, παίζουν εδώ με ένα τεράστιο FIR. Το FIR είναι σαν μια μύτη με δύο καμπύλες που είναι Τελαβίβ για το Ισραήλ και Βεριτό για το Λίβανο. Επανέρχομαι στο προηγούμενο. Να καταλάβετε όμως τι βλέπετε αυτή τη μύτη, στην πραγματικότητα το FIR πάει πιο μακριά. Το βλέπετε ήδη σε ποια απόσταση είσαστε. Να καταλάβετε εδώ, που είναι το κοίτασμα Αφροδίτη, είμαστε στα 180 χιλιόμετρα από την ακτή. Το λέω αυτό σε Έλληνες που είναι στα 6 ναυτικά μίλια. Απλώς για να ξέρετε. Άρα, προσέξτε, βάζουμε ένα πράγμα που είναι πολύ πέρα, και τελικά λοιπόν η Κύπρος σε επίπεδο παγκόσμιο είναι από τις χώρες ως νησιά που έχει το μεγαλύτερο FIR σε σχέση με το μέγεθος που είναι. Αυτό λοιπόν τώρα το κατέχει βέβαια η Κύπρος. Σε αυτό λοιπόν το γενικότερο πλαίσιο πρέπει να καταλάβετε το εξής. Όταν έχετε μια πλατφόρμα εδώ και έρχεται το ελικόπτερο είναι μέσα στο FIR. Επειδή είναι Κυπριακό δεν έχουμε θέμα. Επειδή η πλατφόρμα είναι μέσα στην ΑΟΣ, πάλι δεν έχουμε θέμα. Αλλά είμαστε πολύ μακριά από την Κύπρο. Άρα,
Όχι αυτό. Βάλε μου εκεί που είναι τα οικόπεδα. Στην αρχή, στην αρχή. Τα οικόπεδα της Κύπρου. Όχι τόσο αρχή. Ωραία. Άρα εδώ θα σου δείχνω με τα οικόπεδα που πάλι έχει μεγάλη σημασία. Άρα σας έδειχνα πριν το οικόπεδο 12 και Αφροδίτη είναι εδώ. Βλέπετε λοιπόν τα μεγέθη και πρέπει να καταλάβουμε ότι είμαστε εντελώς σε αυτό που λέμε μία θαλασσοκρατική. Πρέπει να καταλάβετε ότι πριν το 2004 η Κύπρος είναι εκεί που βάζετε. Μετά το 2004 με τη θέσπιση και την οριοθέτηση αρχίζει αυτή η γραμμή να ενεργοποιείται 7, 10 και όλο αυτό τώρα είναι κυριαρχικά δικαιώματα της Κύπρου. Η Κύπρος χάρη σε αυτά τα οικόπεδα έχει πάρει 23 εκατομμύρια ευρώ για σεισμικές έρευνες και συνολικά 200 εκατομμύρια ευρώ μόνο και μόνο για τα μπόνους υπογραφής των οικοπαίδων αυτών, συγκεκριμένα για το 2, 3 και 9 είναι η εταιρεία Enikogaz, κοινοπραξία, η Eni είναι Ιταλική. Αυτό μάλλον Μάρια να το πεις στον φίλο σου τον Γερμανό. Ωραία. Και η Κοκάζ είναι κορεάτικη. Για αυτά τα τρία οικόπεδα η Κύπρος πήρε 150 εκατομμύρια ευρώ. Για αυτά τα δύο που είναι η Total, Μαρία να το πει στον φίλο του Γερμανό ότι είναι γαλλική εταιρεία. Αυτά εδώ είναι για την Total, πήρε η Κύπρος 24 εκατομμύρια ευρώ για κάθε οικόπεδο. Για να επανέλθουμε και στα δικά μας που είναι λίγο εκνευριστικά, Γιώργο, τα ελληνικά μεταλλεία προσφέρουν στην Ελλάδα ετησίως 2 εκατομμύρια ευρώ. Όλα τα ελληνικά μεταλλεία για οτιδήποτε είναι μεταλλικό. Σας υπενθυμίζω απλώς για να νευριάσετε λίγο περισσότερο, αλλά θα συγκρατηθείτε, σαν θα συγκρατηθεί, ότι η Ελλάδα παράγει το 83% της παραγωγής της Ευρωπαϊκής Ένωσης για το νικέλιο. Αυτό μας δίνει τόσο λίγο. Μην νευριάζεις, Ιωάννα. Το θέμα είναι αυτό που δεν ζήτησες, Ιωάννα, είναι τι ποσοστό παίρνει το ελληνικό δημόσιο. Είναι πολύ απλό, πάμε από 0,5 έως 1,6%. Ωραία. Άρα, για να το ξέρετε, επειδή έχουμε κάνει συζητήσεις και για το νικέλιο, κάνουμε κάτι ακόμα πιο θεαματικό. Πουλάμε το νικέλιο, το βάζουμε σε ατσάλι και αγοράζουμε το ατσάλι πανάκριβο, που άμα κοιτάξετε το συνολικό είναι ότι η Ελλάδα μπαίνει μέσα. Το πιάσατε αυτό? Πάρα πολύ καλά. Ωραία. Αλλά παρεμπιπτόντως είναι μερικοί που ανησυχούν γιατί έχουμε προβλήματα. Δηλαδή, παράγεις νικέλιο. Δεν το έχει ο άλλος. Ο άλλος του έχει ανάγκη να κάνει κράμα ατσάλι που να είναι καλύτερο. Επειδή θες και εσύ στα αυτοκίνητά σου να βάλεις αυτό, το αγοράζεις. Τους το πουλάς, ας πούμε, 2 δεκάρες και εσύ το αγοράζεις 100 ευρώ. Και είναι για πάντα αυτή η Πώς? συμφωνία. Για πόσα χρόνια είναι αυτή η... Δεν θα σου απαντήσω, θα... Δεν μου πείτε για πάντα ή αυτό το... Όχι, όχι, για πάντα δεν γίνεται για πάντα. Για Αλλά... 100 χρόνια. Ναι, θέλω να σου πω, γενικότερα αυτές οι συμφωνίες πάνω τε, μιλάμε για 25 ετία, 30 χρόνια. 30. Κάτι λίγο. Ωραία. Αντίστοιχα με τις εταιρείες πετρελαίων τώρα που θα αφήσουν αναπτυξικού αερίου και αυτά, τι συμφωνείς από τώρα? Ας πούμε, για να καταλάβετε τη διαφορά, η συμφωνία της Κύπρου με την Νόμπελ είναι 80% για την Κύπρο. Και οι άλλες? Η Κορεάτικη, η Έλληνα. Δεν έχουν γίνει ακόμα αυτές τις συμφωνίες προς το παρόν σε ποσοστό, γιατί δεν έχει... Είμαστε τώρα στα μπόνους υπογραφής. Άρα, άμα κοιτάξετε τη διαφορά, να καταλάβεις τώρα τι λέω συγκεκριμένα, Βούλα,
Το πόνους υπογραφής είναι απλώς ότι υπέγραψε το συμβόλαιο. Όταν ο άλλος θεωρεί ότι είναι μεγάλη η εκτίμηση της αξίας, το συμβόλαιο μόνο και μόνο η υπογραφή είναι μεγάλη. Άρα για να καταλάβετε λοιπόν ότι η Κύπρος για μια θάλασσα που δεν είχε μέχρι το 2004 έχει καταφέρει να κάνει αυτά τα συμβόλαια κέρδος 100 χρόνια ελληνικών μεταλλίων. Για να γίνει τι, απλώς να υπογράψει για τη θάλασσα. Δεν έχει γίνει ακόμα γεώτρηση. Τίποτα. Απλώς υπογράφετε ότι εδώ παιδιά μπορείτε να κάνετε έρευνα και μετά άμα βρείτε κάτι το πολύ καλό να κάνετε εκμετάλλευση, θα είναι δεύτερο συμβόλαιο. Δεν κάνουμε ποτέ το πρώτο συμβόλαιο. Το πρώτο συμβόλαιο είναι μόνο για έρευνα. Άρα είναι 2-2-3, μετά να αποδείξει η εταιρεία ότι είναι εκμεταλλεύσιμο και εμπορεύσιμο, τότε κάνουμε ένα συμβόλαιο 25 ετίες, 30 και μπαίνουμε στα ποσοστά για τα οποία μιλούσαμε. Ενώ λοιπόν προσπαθώ να σας πω τι, ότι δεν πρέπει να μας κοροϊδεύουν όταν μερικοί μας λένε ότι αυτό είναι πολύ σημαντικό για μια περιοχή. Γιατί τώρα μιλάμε γενικά για τα ελληνικά μεταλλεία, φανταστείτε όταν μιλάμε μόνο και μόνο για το χρυσό, που είναι μια χρυσόσκονη, και μιλάμε για 0,7 γραμμάρια περιεκτικότητα ο τόνος, ο οποίος είναι προσβάσιμος μόνο και μόνο με κιάνιο και αρσενικό. Άρα η γη δεν υπάρχει πια τίποτα, γιατί το πιο ωραίο από όλη αυτή τη σύγκριση είναι ότι οι Κύπροι το έχουν κάνει ενώ δεν έχουν ακουμπήσει τη θάλασσά τους, εμείς μας το έχουν βάλει, μας το μολύνουν, μας το παίρνουν και συνολικά από όλα αυτά παίρνουμε 2 εκατομμύρια το χρόνο. Είμαστε εντάξει, το καταλάβετε αυτό? Άρα θέλω να σας πω ότι άμα θέλετε πραγματικά να ασχοληθείτε με την Ελλάδα, με την πατρίδα μας και με τους ανθρώπους μας, είναι καλό να λέτε όχι σε μερικά πράγματα και μάλιστα πάρα πολύ καλό, αλλά είναι καλό να λέτε και ναι σε μερικά πράγματα που είναι χρήσιμα και έχουν απολαβές. Γιατί άμα κάνετε 80 εκατομμύρια επί 300 ευρώ και μετά θα κάνετε σε μια πιο ψηλή κοκομετρία και πάτε στα 24 ευρώ τα 63 γραμμάρια και αυτό εδώ είναι μόνο ζεόλιθος και το κοίτασμα κοίτασμα. Το κοίτασμα ναι. Έτσι είναι το κοίτασμα. Αυτό εδώ, Γιώργο, από εδώ δεν είναι αυτό. Δείξτε μου εδώ. Βάλε μου λοιπόν, να καταλάβετε τώρα παιδιά όλοι σας, μιλάω στους Έλληνες τώρα και στους Κύπριους βέβαια, χαλάει λίγος. Γιατί μας έβαλαν τα γυαλιά, λέω. Αυτό εδώ είναι όλο ζεόλιθος, είναι όλο αυτό. Το πράγμα έχετε αυτή την αξία και προσπαθούν να σας εξηγήσουν ότι ξέρετε είναι δύσκολο. Τι? Δηλαδή, για να καταλάβετε, αυτό που θα γίνει η εξόρυξη είναι απλώς, εδώ είναι η σκαφέας. Δεν κάνει τίποτα άλλο. Το φορτώνει πάνω σε φορτηγά, τα μεταφέρουν τα φορτηγά, τα πηγαίνει στη σπαστήρα, τα σπάζουν και κάνουμε αυτό που σας δείξαμε. Δεν έχει τίποτα άλλο. Αυτό λοιπόν. Άρα, όταν έχετε στη διάθεσή σας αυτό και συνεχίζετε να κοιτάζετε τις ψωροδεκάδες και να μας πουλάνε μυαλό για το θέμα της χρυσόσκονης, πρέπει σε κάποια φάση η νοημοσύνη να αντισταθεί. Δεν μπορεί να γίνει για αυτές τις διαπραγματεύσεις που έγιναν και τις συμβάσεις, δεν μπορεί να γίνει κάποια ένσταση για να κυρωθούν με βάση τα δεδομένα που έχουν. Από τις θα γίνουν στάσεις και θα είναι και μάλιστα και νόμιμες. Απλώς το θέμα ποιο είναι? Είναι ότι άμα δεν είσαι ενημερωμένοι, άμα δεν ξέρεις ότι η Θράκη είναι στρατηγικός ιστορικός στόχος, άμα δεν ξέρεις ότι η Θράκη έχει ζεόλιθο και ξαφνικά σου λένε παιδιά η Θράκη είναι απλώς ένα τίποτα
αλλά σε αυτό το τίποτα βρήκαμε χρυσό, πάρα πολύ χρυσό, ας το αδειάσουμε. Λες εντάξει, τουλάχιστον άντε, να βρουν χρυσό τουλάχιστον. Και μετά σου λένε, ξέρεις, όταν θα σου αδειάσουμε, δεν θα σκάψουμε γιατί δεν έχουμε ορυχείο, θα βάζουμε έτσι χιάνιο παντού και αυτό που δεν θα λιώνει θα είναι χρυσό. Άρα, να είμαστε συγκεκριμένοι για τις εξορίξεις, ναι, στις εξορίξεις οι οποίες είναι μηχανικές, όχι στις εξορίξεις που είναι χημικές. Επειδή έχουμε κόπαρους από όλες τις πλευρές, είναι και μερικοί που λένε όχι σε όλα. Αυτοί που είναι όχι σε όλα είναι τόσο κόπανοι που στην πραγματικότητα μας παιδεύουν και εμάς. Εντάξει. Να κάνω εξόρυξη με ζεόρυθο, όχι. Να βάλω φωτοβολταϊκό, όχι. Έχω δικαίωμα να φτιάξω δρόμο, όχι. Εντάξει, στο τέλος λες παιδιά, αυτός από το όχι μπορεί να πει κάτι, όχι. Ωραία. Άρα μετά δεν ασχολείστε πια με αυτούς. Η ιδέα λοιπόν είναι ότι εδώ το βλέπετε. Αυτό είναι προσβάσιμο. Άμα λοιπόν δεν καταλάβετε αυτό, ενώ άμα δεν το ξέρετε, να πείτε να κάνω τι. Άρα αυτό που έχει μεγάλη σημασία, επανερχόμαστε στο προηγούμενο. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Ξέχασα την απάντηση, αλλά επειδή μιλάμε για ορυκτό πλούτο. Ναι. Πέφτει σε αυτή την κατηγορία όπως μπερδευόσαν πολύ με τους υδρογονάνθρακες, ότι είναι στον ορυκτό πλούτο το Όχι, οποίο... όχι. Οι υδρογονάνθρακες είναι μια ειδική κατηγορία. Ναι. Ο ορυκτός πλούτος πιάνει και τα μεταλλεία και τα λατομεία. Δηλαδή ο ζώλιθος που ανήκει. Στα λατομεία. Δεν είναι στα μετάλλια. Είναι πέτρα, δηλαδή. Πέτρα. Οπότε αυτό που λέτε για τα μνημόνια τώρα, γιατί... Όχι, όχι, όχι. Αυτό δεν έχει καμία σχέση με αυτό. Άλλο λέω. Εδώ τώρα μιλάμε για το ποσοστό που λέγαμε στην αρχή. Αυτό που λέγαμε στο ποσοστό. Ας πούμε αυτό εδώ το ποσοστό για μια εταιρεία που κάνει στα λατομεία θα πάει 8% το ελληνικό δημόσιο. Δεν θα πάει 0,5%. Είναι τεράστια η διαφορά. Εντάξει. Άρα και είναι τεράστια διαφορά και άμα το κάνουμε εμείς θα πρέπει πραγματικά να πούμε ρε παιδιά, κουνηθείτε ελληνικές εταιρείες να το κάνουν αυτό. Και άμα μπορούν να μπει ακόμα και το ελληνικό δημόσιο να το κάνει. Δηλαδή δεν κατάλαβα, δεν μπορείς να βρεις ένα σπαστίγα, δεν μπορείς να βρεις έναν νεσκαφέα, δεν μπορείς να το μεταφέρεις με το δίκτυο του τρένου, δεν μπορείς να ενεργοποιήσεις το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης. Πού είναι η δυσκολία, ας πούμε, πυρηνικός αντιδραστήρας είναι. Άρα λέω απλώς ότι όταν το ξέρετε, γιατί προσέξτε, άμα εδώ σας το λέγαμε με τον Γιώργο και θα πούμε, εντάξει, βρήκαμε λίγο ζεόρυθο, έχει 3 κιλά. Εντάξει. Άμα πούμε, ας πούμε ότι έχει 30 κιλά, λες, εντάξει, 30 κιλά, άμα σας πούμε 300 κιλά, άμα σας πούμε 80 εκατομμύρια τόνους, σε κάποια φάση αρχίζει να σκέφτεσαι. Λες, με αυτό το πράγμα το αξιοποιούμε ή δεν το αξιοποιούμε. Δεν είναι το θέμα. Εντάξει. Απλώς πρέπει να υπάρχει κάποια γνώση. Αυτή η γνώση, είναι αυτό που κάνουμε και τώρα, πρέπει να την ενσωματώσετε όμως στο γενικότερο πλαίσιο πώς παίζει το θέμα. Άρα, όταν κοιτάζουμε πώς παίζει το θέμα, πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί στο πώς παίζουμε στα όρια μας. Πώς παίζουμε στο Καστελόριζο, πώς παίζουμε στη Γάβδο, πώς παίζουμε εδώ περίπουσα. Θέλω να μου δείξεις τα διαπόντια νησιά τώρα. Λοιπόν, για να καταλάβετε τι γίνεται. Πιο μεγάλο. Ναι. Ωραία. Άρα, εδώ βλέπετε διαγράμματα Βορονόη, γενικευμένες κυψέλες. Εδώ αναγνωρίζετε τώρα που είμαστε. Το λέω για αυτούς που ζηλεύουν που θα δουν το βίντεο μετά. Ωραία. Άρα εδώ έχει τα νησιά. Κοιτάξτε τώρα τι γίνεται που είναι θεαματικό. Αυτό για μένα είναι όπως είναι ο ζεόλυδος. Άμα δεν το ξέρεις, δεν μπορείς να καταλάβεις. Άρα, ο μέσος Κερκυραίος, και να μην πω ο μέσος Έλληνας βέβαια δεν ξέρει καν ότι υπάρχουν διαπόντια νησιά. Άρα το βγάζω αυτή την κατηγορία, μιλάμε για τους άλλους. Ο μέσος Κερκυραίος ξέρει ότι υπάρχουν, αλλά δεν δίνει και μεγάλη σημασία. Γιατί σημασία έχει η Κέρκυρα. Ως νησί έχει δίκιο, γιατί είναι μεγάλο, το άλλο είναι μικρό. Αλλά αυτό που δεν καταλαβαίνει και αλλάζουν όλα τα δεδομένα είναι η ΑΟΣ. Άμα κοιτάξετε αυτά που σας δείχνουμε εδώ έχετε το νησί, εντάξει, και εδώ είναι η ΑΟΣ του.
εδώ έχετε το νησί, λαός. Αυτό είναι το νησί που είναι πιο, γιατί έχει κι άλλο μικρό νησάκι, αυτό το σύμπλεγμα θα σας δώσω αυτό. Τι σημαίνει πρακτικά. Ας πούμε ότι όχι μόνο ότι τα νησιά εξαφανίζονται, τα διαφόρια νησιά, ας πούμε ότι γίνονται ιταλικά. Εντάξει. Είναι πολύ απλό. Η ελληνική ΑΟΣ θα πάει εδώ. Όλο αυτό το χάνει. Ωραία. Με τα διαπόντια νησιά, ελληνικά, η ελληνική ΑΟΣ πάει εδώ. Τεράστια σημασία. Δηλαδή, η Κέρκυρα μπαίνει μέσα στην ΑΟΣ. Όχι μόνο μία φορά, πολλές φορές. Άρα, άμα το έχετε αυτό στο νου, και έχει μεγάλη σημασία, γιατί θυμάστε ότι με την Ιταλία έχουμε συμφωνία υφροπληπίδας εδώ. Το έχουμε εδώ αμέσως. Εδώ, μπράβο, αυτό, 150. Ωραία. Λοιπόν, εδώ βλέπετε Ερίκουσα, Μαθράκη και Αθηνία. Και εδώ βλέπετε αυτό εδώ, αυτή είναι η συμφωνία του 1977 που πέτυχε ο πατέρας του Διακονοφάγου, ο οποίος ασχολείται μαζί μας με το θέμα της ΑΟΣ, και τα σημεία που βλέπετε εδώ είναι τα ιστορικά σημεία της συμφωνίας. Αυτά εδώ τα σημεία που συνεχίζουν έτσι, είναι η συμφωνία μεταξύ της Ελλάδος και της Ιταλίας. Άρα προσέξτε πώς πάει. Το βλέπετε αυτά πώς πάει η γραμμή. Άμα κοιτάξετε τώρα την απόσταση, βλέπετε ότι σε αυτή τη συμφωνία, για να έχει αυτήν εδώ τη γραμμή, είναι ότι αυτά μετράνε. Το βλέπετε αυτό ή όχι? Ας πούμε ότι δεν μετράνε, κοιτάζετε την απόσταση, βλέπετε ότι αυτή η γραμμή είναι πιο κοντά από την Ιταλία παρά από την Κέρκυρα. Συμφωνούμε όλοι? Ωραία. Άρα αυτό σημαίνει ότι με τους Ιταλούς, όταν κάναμε τη συμφωνία, το μετρήσαμε αυτό. Και είπαμε, παιδιά, είμαστε μέχρι εδώ. Όχι μέχρι την Κέρκυρα, μέχρι εδώ. Τώρα κοιτάξτε που πάει το τριπλό σημείο. Θυμάστε που κάναμε το τριπλό σημείο. Το τριπλό σημείο εδώ είναι 40,6 χιλιόμετρα. Εδώ, από την Αλβανία, από εδώ τους Οθονούς, δηλαδή την Ελλάδα, και από εδώ την Ιταλία. Άρα, η συμφωνία με την Αλβανία θα πάει εδώ. Η συμφωνία με την Ιταλία θα κάνει επέκταση και θα πάει μέχρι εδώ. Άρα αυτά τα νησιά παίζουν ένα τεράστιο ρόλο. Είναι σαν να είναι τρεις ζώνες. Κοιτάζω εδώ και λες, τι είναι αυτό, εντάξει, πέτρες. Δεν είναι έτσι. Επιπλέον, τον πύρο τον έχουμε εδώ. Κοιτάξτε τώρα πώς πάνε τα νησιά. Θυμάστε την άλλη εικόνα, θα ήταν καλό να έχουμε μια εικόνα, το σημειώσω. Έχεις μια εικόνα? Και εγώ τώρα αυτό. Μπράβο. Άρα το σημειώνω. Να έχουμε μια εικόνα που να έχουμε και το κοιτάσμα και τα διαπόντια νησιά με την ΑΟΣ τους μέσα. Πρώτα απ' όλα, και η αναφορά με τη Βασιλική. Όταν ρωτούσε σε τον νόμο περί υδρογονανθράκων, η διαφοροποίηση, να το ξέρουν και οι ντόπιοι εδώ, ο νόμος περί υδρογονανθράκων 2289 του 1995, που τροποποιήθηκε το 2011 με την τροπολογία 4001, προβλέπει ότι το 5% των απολαβών του ελληνικού δημοσίου πάει κατευθείαν στην περιφέρεια όπου υπάρχουν τα κοιτάσματα της σχετικής ΑΟΣ. Το πιάσατε όλοι αυτό οι ντόπιοι? Καλά, αυτό άστο καλύτερα, θα πάει αλλιώς. Αλλά η ιδέα ποια είναι? Είναι ότι εδώ αυτά, κοιτάξτε τα μεγέθη των νησιών, και αυτά εδώ είναι οι γεωλογικές δομές που έχουν τα κοιτάσματα που είναι, εδώ είναι ο Πύρος και εδώ είναι ο Αχιλλέας. Ο Πύρος είναι ένα μέγεθος 90 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Ο Αχιλλέας είναι 450 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Βλέπετε το μέγεθος. Αυτά εδώ βρίσκονται πρώτον ακριβώς πάνω στη γραμμή οριοθέτησης. Άρα εδώ θα είναι πλαίσιο συνεκμετάλλευσης με την Ιταλία και με την Ελλάδα, και αυτό είναι εντελώς μέσα στο ελληνικό χώρο.
Αυτά τα δύο πράγματα προέρχονται από τα διαπόντια νησιά. Δεν έχουμε τα διαπόντια νησιά, δεν έχουμε πρόσβαση σε αυτά τα κοιτάσματα. Τόσο απλά. Άμα δεν το πιάσετε τώρα. Ωραία. Άρα, έχει μεγάλη σημασία, γι' αυτό προσπαθώ να σας πω, και γι' αυτό κάνουμε και το θέμα και της ΑΟΗ, αλλά και του ΖΙΟΗ, είναι άμα δεν ξέρεις ότι έχεις μία δυνατότητα, δεν την έχεις. Άμα δεν διεκδικείς ένα δικαίωμα που έχεις, δεν το έχεις. Δεν υπάρχει. Δεν είναι ότι υπάρχει κάπου και δεν το χρησιμοποιήσεις. Επί του πρακτέου δεν υπάρχει. Εδώ λοιπόν είναι ακριβώς το ίδιο. Αν καταλάβουν όλοι, και επιμένω συνήθως και με την Κέρκυρα, και γι' αυτό είδα και τον Δήμαρχο της Κέρκυρας, αλλά και τον Περιφερειάρχη, η κλασική προσέγγιση από κάποιους που δεν καταλαβαίνουν πόσο αξίζουν τα διαπόντια νησιά είναι πολύ απλά. Θα πούν στους ντόπιους εδώ, παιδιά, άμα έχετε προβλήματα, ελάτε στην Κέρκυρα, εμείς έχουμε όλες τις παροχές, μην επιμένετε εδώ. Αν όμως ξέρουν αυτό, αντιθέτως θα σας πούν και βέβαια να είστε εδώ και να έχετε και παροχές και να το ενισχύσουμε. Να υπάρχει ακόμα και καλωδίωση. Γιατί εδώ, τι γίνεται. Πότε ένα νησί έχει ΑΟΣ. Όταν είναι κατοικήσιμο ή έχει οικονομική δραστηριότητα. Άμα ξαφνικά φύγουν όλοι και δεν έχει καμία οικονομική δραστηριότητα, στο τέλος θα σας πούν οι άλλοι, δηλαδή ας πούμε η Ιταλία ή η Αλβανία, θα σας πει, εντάξει παιδιά, αυτό γιατί το λέτε ότι έχετε ΑΟΣ εδώ. Ενώ άμα έχετε κατοίκους, είναι πολύ πιο πάνω η προδιαγραφή και βέβαια έχετε αυτόματα ΑΟΣ. Το ίδιο ισχύει και βέβαια την εθνοκρηπίδα και για αυτόν τον λόγο έχετε αυτήν εδώ τη γραμμή. Άρα, αντιθέτως, αντί να λέτε στους ανθρώπους καλύτερα να πάτε σε μεγαλύτερο νησί, να μην έχουμε προβλήματα, ούτε με νοσοκομεία, τέλος πάντων, αυτά που σας λένε συνήθως, είναι το αντίθετο. Και για να το καταλάβουν και οι ντόπιοι εδώ, στην Ερίκουσα, αν εμείς αποφασίσαμε να είμαστε εδώ να το κάνουμε, δεν είναι επειδή είναι πιο εύκολο, είναι επειδή είναι πιο δύσκολο. Γιατί δεν θέλουμε να σας πούμε από μακριά ότι ενδιαφερόμαστε για εσάς, θέλουμε να μας δείτε ότι ενδιαφερόμαστε. Είναι τελώς διαφορετικό. Το ίδιο κάναμε και στο Καστελόριζο, το ίδιο κάναμε και στη Γάζα. Έχει μεγάλη σημασία, αντί να λες σε κάποιον «Σ' αγαπώ πάρα πολύ», βούλωσέ τον, αγάπα τον, θα το δει. Ενώ όταν του το λες πολύ είναι ύποπτο. Κάτι θες. Ωραία. Άρα τα πράγματα είναι απλά, να το ξαναδείξουμε την εικόνα με τα διαπόντια, να το έχετε αυτό στο μυαλό σας. Τα διαπόντια με την ΑΟΣ. Άρα βλέπετε τα μεγέθη, είναι πολύ σημαντικά και θα ήθελα μετά να μου βάλεις το χάρτη της ΑΟΣ με τις περιφέρειες. Ναι, με τον Καλλικράτη. Μπράβο. Άρα, αυτό που σας έδειξα τώρα εντάσσεται μέσα σε αυτό το πλαίσιο. Κατά συνέπεια, όταν βλέπετε την Ελλάδα εδώ, ανάλογα με τις περιφέρειες και με τη δυνατότητα που δίνει η ΑΟΣ, είναι πολύ απλά τα πράγματα. Αυτή είναι εδώ η περιφέρεια. Αυτήν και αυτήν είναι αυτές που έχουν τους υδρογονάνθρακες. Μεγάλες ποσότητες είναι εδώ. Αλλά, ξαναλέω, όταν λέμε υδρογονάνθρακες εννοούμε πετρέλαιο ή φυσικό αέριο σε βαρέλια αναγωγής γενικότερα. Άρα αυτό εδώ είναι το γενικότερο πλαίσιο. Θα ήθελα τώρα να έχουμε την χάρτα του Ρήγα. Άρα έχει μεγάλη σημασία όταν κοιτάζετε και νομίζω τα βλέπετε τώρα καλύτερα. Βλέπετε αυτό. Αυτό εδώ και αυτό. Λοιπόν, αυτά τα τρία είναι αυτά που σας έδειξα, αλλά όταν τα ισοματώνουμε στο γενικότερο πλαίσιο. Άρα, εδώ έχετε Ρίκουσα, εδώ είναι
Οδονή, εδώ είναι η Μανθράκη και εδώ είναι η Κέρκυρα. Εντάξει, και μετά κατεβαίνουμε. Το ανάλογο, εδώ είναι η Γάβδος. Εδώ είναι η Ηρώ και εδώ είναι το Καστελόριζο. Άρα, πώς? Η Στρογγύλη είναι εδώ, η Στρογγύλη εδώ είναι το Καστελόριζο και εδώ είναι η Ηρώ. Άρα η Στρογγύλη είναι το μπλε. Αυτό που έχει μεγάλη σημασία είναι να δείτε ότι οι κυψέλες που είναι στο κέντρο είναι σχετικά μικρές, γιατί το ένα νησί είναι κοντά στο άλλο, οι κυψέλες που είναι μακριά είναι αυτές που είναι μεγάλες. Άρα επαναρχόμαστε σε αυτό που λέγαμε και εχθές, στη Στρογγυλή, στην Κέρκυρα, ότι εμείς που είμαστε ένας λαός της θάλασσας και έχουμε μία τοπολογική σκόνη όσο αφορά τα νησιά μας, επειδή ξέρουμε ότι είμαστε μόνοι αλλά μαζί, τώρα αυτό το ενεργοποιούμε ακόμα περισσότερο με την έννοια της ΑΟΣ και αυτό φαίνεται από την έννοια της τοποστρατηγικής ότι δημιουργεί ένα γενικότερο πλαίσιο που παρεπιπτόντως μεγαλώνει το εμβαδόν της Ελλάδος όσο αφορά τα κυριαρχικά δικαιώματα 4 φορές. Άρα είμαστε πάνω κάτω γύρω στο 500.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Αυτό λοιπόν, άμα το έχουμε στο μυαλό μας, θα δείξουμε τώρα ένα χάρτη της Ευρώπης με τις ΑΟΣ. Το έχεις δίπλα, το έχεις δίπλα. Εδώ, 142. Ωραία. Σε αυτό εδώ, άρα ξέρετε, κάναμε τώρα ένα zoom αριθμητικό. Ήμασταν λοιπόν αρχικά στη γωνία με ερίκουσα εδώ στα διαπώντα νησιά, αυτή είναι η γωνία. Την μεγαλώσαμε, κοιτάξαμε όλο αυτό το πλαίσιο και τώρα κοιτάζουμε όλο αυτό το πλαίσιο μέσα σε αυτό το γενικότερο πλαίσιο. Και τώρα επειδή το έχουμε αναλύσει, 3 χρώματα, ένα εδώ, ένα είναι Μεσόγειος, ένα από πάνω, αυτό που βλέπουμε πολύ ξεκάθαρα είναι ότι όλο αυτό το γενικότερο πλαίσιο έχει συνεκτικότητα, ένα, έχει ελαχιστοποίηση εσωτερικών συνόρων, εφόσον καταλαβαίνετε ότι όλα αυτά που είναι εδώ, αυτά είναι σβησμένα γιατί είναι μόνο αυτό που μετράει, η άκρη. Έχει την πρόσβαση που κάναμε το 2004 η Μάλτα, προσφέροντας τη Μάλτα όπου η Ευρωπαϊκή Ένωση μπαίνει σε όλο αυτό το παίγνιο και με την Κύπρο μπαίνει σε όλο αυτό το πλαίσιο. Τώρα, άμα κοιτάξετε την ΑΟΣ της Ελλάδος στο επίπεδο της Μεσογείου είναι η δεύτερη μεγαλύτερη ΑΟΣ. Άμα πάρετε την ΑΟΣ του ελληνισμού, δηλαδή της Ελλάδος και της Κύπρου, τότε αυτή εδώ, το σύμπλεγμα, θα είναι η μεγαλύτερη ΑΟΣ, γιατί είναι ακόμα μεγαλύτερη και από την ΑΟΣ της Ιταλίας. Κοιτάξτε τώρα πώς πάει. Η Ιταλία έχει φυσικό αέριο και πετρέλαιο, παίζει βέβαια και από εδώ με την έννοια. Θέλουμε γενικότερα να περάσουμε αγωγό ηλεκτρικού καλωδίου από εδώ και επιπλέον μετά συνέχεια αγωγό φυσικού αερίου. Η Ιταλία έχει μεγάλη τεχνογνωσία και είναι από τους μεγαλύτερους καταναλωτές της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε φυσικό αέριο. Κοιτάξτε τώρα ποια θέση έχουμε εμείς. Είμαστε εδώ. Εδώ έχουμε έναν μεγάλο καταναλωτή και εδώ έχουμε έναν μελλοντικό παραγωγό πριν από εμάς, ο οποίος ούτως ή άλλως παίζει εδώ και πρέπει να βγει. Τώρα, ας κοιτάξουμε λίγο το διάγραμμα ροής, το έχουμε. Άμα δεν έχουμε το διάγραμμα ροής, μου αφήνεις αυτό, θα το κάνω. Έχουμε το εξής. Θυμάστε, με το interconnector μιλήσαμε ότι θα έχει σχέση αυτή η ζώνη με αυτήν τη ζώνη με αυτήν τη ζώνη. Ωραία. Τώρα, για να καταλάβουμε τα μεγέθη. Εμείς εκτιμούμε ότι την όχθια της Κρήτης θα έχουμε γύρω στα 450 χρόνια ενεργειακής κατανάλωσης της Ελλάδος. Η Κύπρος έχει βρει 150 χρόνια ενεργειακής κατανάλωσης της Κύπρου, προς το παρόν, και
το Ισραήλ έχει βρει 600 χρόνια ενεργειακής κατανάλωσης στο Ισραήλ. Το Ισραήλ έχει ένα πρόβλημα, είναι πολύ απλό, είναι από πάνω έχει τον Λίβανο, από κάτω έχει την Αίγυπτο, ούτε ο ένας ούτε ο άλλος συνεργάζεται με το Ισραήλ. Το Ισραήλ λοιπόν συνεργάζεται αποκλειστικά με την Κύπρο για να έχει μία έξοδος. Γιατί έχει μεγάλο ενδιαφέρον, είναι το ίδιο με το ζώλιο του, άμα έχετε μια μεγάλη παραγωγή, πρέπει σε κάποια φάση κάποιος να σας το αγοράσει. Άρα η ζώνη επαφής είναι μόνο από εδώ. Η Κύπρος έχει σχεδόν το ίδιο πρόβλημα. Η μόνη ζώνη επαφής είναι η Ελλάδα. Δηλαδή και οι δύο παίχτες παίζουν από την Ελλάδα. Η Ελλάδα ξαφνικά, επειδή έχει μεγάλο βαθμό, μπορεί η Ελλάδα να πιάσει όλες αυτές τις χώρες. Σε αυτό το πλαίσιο όμως, αυτή που είναι η προτίμησή της, επειδή είμαστε σε ευρωπαϊκό πλαίσιο, θα είναι η Ιταλία, που παρεμπιπτόντως είναι και ο μεγάλος καταναλωτής. Που παρεμπιπτόντως ξέρει να φτιάχνει και γεωτρήσεις και μπορεί να το ενώσει. Με την οποία είμαστε ήδη ενωμένοι με το παγκόσμιο γκριτ. Ερώτηση. Τα υπόπεδα της Κύπρου θα συμφέρει να στέλνει το φυσικό αέριο που βγάζει από εκεί στην Ευρώπη ή να το πηγαίνει αλλού? Όπου θέλει. Ναι, μήπως θα αναφούν κάποια στιγμή. Τα οικόπεδα, όχι, εννοείς μέσω του Ισραήλ. Να τα στέλνει στην Ευρώπη με αγωγό. Ναι, ναι, στην πραγματικότητα θα παίξουμε τα δικά τους που είναι ήδη συνδεδεμένα έτσι. Αλλά ούτως ή άλλως, άμα περάσουν με αγωγό, που δεν είναι το πιο εύκολο για αυτούς, ή πρέπει να περάσουν από τη Λιβύη ή θα περάσουν από την Ελλάδα ούτως ή άλλως. Άρα θα μπορούσαμε να το συνδέσουμε από το πάνω μέρος. Απλώς βλέπεις ότι είναι ούτως ή άλλως η Αίγυπτος θα περάσει από την Ελλάδα, άμα θέλει να περάσει προς την Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα ήθελα να μου δείξεις τον χάρτη με τα καράβια LNG. Όχι με τα καράβια, με τους σταθμούς αεροποίησης. Άρα, όταν έχετε τα καράβια LNG, πηγαίνουν και σε κάποια φάση πρέπει να φτάσουν σε ένα χώρο για να γίνει η αεροποίηση. άμα κάνετε την αεροποίηση, τότε θα δείτε ότι αυτή η αεροποίηση δεν μπορεί να γίνει παντού. Εδώ είναι πάλι ένα θέμα υψηλής στρατηγικής, είναι πού μπορούμε να βρούμε δεν είναι αυτό. Άντε ρε Θανάση με τους όρευους, ζεις τουλάχιστον. Εδώ, εδώ. 250. Αυτό εδώ. Δεν το δείχνει ακόμα. Να το. Δεν έχει. Τι νοήσεις που δεν έχουμε τη ρεβιθούσα. Λέω, αυτά εδώ σας έχουμε βάλει τους σταθμούς αεροποίησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και βλέπετε ότι εμείς έχουμε τη ρεβιθούσα. Η ρεβιθούσα είναι πολύ κοντά, είναι μέσα στο λιμάνι του Πειραίου ουσιαστικά, είναι ένα μικρό νησάκι που επιτρέπει στα καράβια να πηγαίνουν και να μετατρέπουν το φυσικό αέριο που έχουν σε υγρή μορφή σε μορφή αερίου. Και μετά αυτό μπαίνει στο δίκτυο. Κοιτάξτε τώρα πώς πάει. Έτσι όπως είναι η κατάσταση, η τωρινή, είναι άμα βρούμε εδώ κοιτάσματα και φεύγουν με καράβια LNG, πού θα πηγαίνουν. Θα πηγαίνουν πιο πολύ εδώ παρά να πηγαίνουν εδώ και να ξαναφεύγουν άδεια. Γιατί ούτως όσο το καράβι LNG φεύγει άδεια. Άρα, έχει μεγάλη σημασία να παίξουμε σε αυτό το σημείο όσο αφορά την ρεβιθούσα. Θα παίξει και η Αλεξανδρούπολη με το πρόγραμμα του Κοπελούζου στο λιμάνι με ένα καράβι Μάνα, το οποίο θα είναι συνδεδεμένο με έναν αγωγό 25 χιλιόμετρα, 10 χιλιόμετρα από την ακτή σε γραμμική απόσταση για να είναι εντός των 6 ναυτικών μιλίων και 4 χιλιόμετρα αγωγό ξηράς. Θα είναι πολύ κοντά στην περιοχή του αεροδρομίου, τέλος πάντων, να το πούμε έτσι, γενικές γραμμές. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι πρέπει αυτό να είναι προσβάσιμο. Αυτό που μπορείτε να δείτε είναι ότι ενώ η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει πολλά, ειδικά αν θέλετε η Ιταλία, εδώ είναι η Γαλλία
και εδώ μετά παίζουμε με την Ισπανία, φαίνεται να είναι πολύ καλά ενισχυμένη δυτικά, ενώ τα μεγάλα κοιτάσματα είναι ανατολικά. Ευχαριστώ, για να ξέρεις, να πάρεις το αίμα σου πίσω, ρε Γούλα, και να πεις, για μια φορά είμαστε από τη σωστή πλευρά. Η Αλεξανδρούπολη, παρακαλώ. Ναι, ναι. Η Αλεξανδρούπολη όμως παίζει ένα πιο πολύπλοκο παιχνίδι που έχει ακόμα περισσότερο ενδιαφέρον, διότι άμα είσαι πολύ κοντά στα στενά, μπορείς να φέρεις και από πάνω. Ουκρανία, Ρουμανία, βλέπεις Βουλγαρία, δηλαδή αυτά που έχεις, έχοντας κάτι που είναι εδώ, άμα σου έρχονται από εδώ, άρα και περνάνε από εδώ, αμέσως το πρώτο πράγμα που θα μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση θα είναι Αλεξανδρούπολη. Έχει ενδιαφέρον. Όταν το βλέπεις έτσι, είναι η πρώτη πρόσβαση. Όταν είσαι κουμπούρας, είναι απομονωμένη. Έχει ήδη. Πώς? Έχει ήδη εκεί, αλλά δεν τους έχουν σπαθμίσει. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, άρα αυτό που έχει σημασία είναι να καταλάβουμε ότι σε γενικότερες γραμμές, επανερχόμαστε σε ένα χάρτη που βλέπουμε όλη την Μεσόγειο, σε γενικότερες γραμμές η Ελλάδα έχει μια πολύ καλή τοποθέτηση για αυτά που υπάρχουν. Αλλά το κερασάκι έχουμε μια πάρα πολύ καλή τοποθέτηση. Αυτό δεν είναι να πάρεις μόνο το αίμα σου πίσω, να πάρεις και οι νευρώνες. Για τους ιδρύτες μεθανίου. Εδώ είναι για τον Άρη. Λοιπόν, οι ιδρύτες μεθανίου, άρα το λέμε ξανά σε όλους που δεν έχουν δει ποτέ ιδρύτες μεθανίου, είναι όταν βλέπετε ιδρύτη μεθανίου μοιάζει με πάγο. Στην πραγματικότητα είναι φυσικό αέριο το οποίο είναι εγκλωβισμένο μέσα σε πάγο. Συνήθως λοιπόν βρίσκεται στο βάθος της θάλασσας. Το βάθος της θάλασσας είναι κατά μέσο όρο γύρω στους 3 βαθμούς Κελσίου. Οι ιδρύτες μεθανίου λοιπόν είναι ακριβώς μεθάνιο, γνήσιο μεθάνιο, όπου γύρω του έχει μόρια νερού, τα οποία έχουν παγώσει και γίνει πάγος. Το πιο εντυπωσιακό στους ιδρύτες μεθανίου, ακόμα και βιωματικά, είναι άμα πάρετε αυτόν τον πάγο και βάλετε δίπλα ένα τσακμάκι και ανάψετε, θα αρχίσει να λιώνει, αλλά το πιο θεματικό είναι την ώρα που λιώνει στάζει νερό και φλέγεται. Γιατί όπως καταλαβαίνετε, άμα το αέριο είναι μέσα, το ζεσταίνεται, λιώνει ο πάγος, επειδή λιώνει βγαίνουν τα μόρια από το μεθάνιο και αυτό καίει. Το άλλο καλό που έχει ο ιδρύτης μεθανίου, και βέβαια στην επιστήμη κάνουμε τα πράγματα πάντα εύκολα. Πάντα. Τους ιδρύτες μεθανίου τους βρήκαμε πρώτα εκτός γης. Ναι. Τους βρήκαμε στην περιοχή του Τιτάνα του Κρόνου. Δηλαδή μπορείτε όταν έχετε πολύ μεγάλες ποσότητες με την φασματική ανάλυση να καταλάβετε ποιο είναι το στοιχείο που παίζει. Και επειδή εκεί πέρα οι θερμοκρασίες είναι πολύ χαμηλές, μιλάμε τεράστιες παραγωγές. Άρα φαίνεται από το διάστημα. Όταν το κάναμε αυτό και μετά το καταλάβαμε, ξαφνικά ανακαλύψαμε ότι δεν καταλάβαμε καλύτερα την τεχνολογία, ανακαλύψαμε ότι έχουμε ιδρύτες μεθανίου και στον ελληνικό. Μετά συνεχίζαμε αυτή την έρευνα και τελικά βρήκαμε ιδρύτες μεθανίου που? Στη Μεσόγειο. Ωραία. Η Μεσόγειος εδώ βλέπετε τους ιδρύτες μεθανίου. Εδώ βλέπετε ότι δεν έχει τίποτα. Ενώ σας έχουν πρίξει τα σηκώτια ότι όλα τα προβλήματα εξηγούνται επειδή υπάρχει τεράστιος πλούτος εδώ και βλέπετε ότι ο τεράστιος πλούτος που είναι υποτίθεται εδώ δεν είναι εδώ και είναι εδώ και ελπίζω να βλέπετε πως παίζεται εδώ τοπικά. Εδώ βλέπετε
Άρα, πιο εντυπωσιακό είναι ότι το μεγαλύτερο ποσοστό ιδρυτών μεθανίου όλης της Ευρωπαϊκής Ένωσης το έχει η ελληνική ΑΟΣ. Όχι η Ελλάδα, η ελληνική ΑΟΣ. Ένα άλλο ενδιαφέρον που έχει ο ιδρύτης μεθανίου είναι ότι ο ιδρύτης μεθανίου δεν είναι πάντα κάτω από τον πυθμένα της θάλασσας. Μπορεί να είναι και από πάνω. Και εδώ αυτό ξεκαθαρίζει ένα πλαίσιο, το οποίο είναι πολύ εύκολο. Μερικοί σας θέλουν πολύ καλό να έχουμε υφαλοκρηπίδα. Αλλά η υφαλοκρηπίδα λειτουργεί μόνο κάτω από το πυθμένα. Άρα, άμα βρείτε ιδρύτες μεθανίου πάνω από το πυθμένα, δεν έχετε δικαίωμα να τους πάρετε. Το άλλο καλό που έχει ο ιδρύτης μεθανίου είναι το εξής. Είναι ότι έχει ένα συντελεστή συμπίεσης γύρω στα 170. Δηλαδή, όταν παίρνετε ένα κυβικό μέτρο ιδρυτών μεθανίου στο βάθος της θάλασσας, και όταν το ανεφέρετε εδώ, θα κάνει 170 κυβικά μέτρα φυσικού αερίου. Ναι, είναι σαν να είναι ήδη συμπιεσμένο, δηλαδή στο έχει κάνει η φύση πακέτο. Να πάρε να κλείσει. Να καταλάβεις λοιπόν, στα αυτοκίνητα αυτοί που έχουν συμπιεσμένο φυσικό αέριο είναι συμπιεσμένο 200 φορές. Το υγροποιημένο φυσικό αέριο δεν είναι συμπιεσμένο, είναι μόνο κρύο. Άρα είναι υγρό. Άρα η πίεση του είναι μία ατμόσφαιρα. Το συμπιεσμένο είναι 200 και εδώ ξαφνικά σας έρχεται ένα πράγμα, το κερασάκι, που είναι ήδη συμπιεσμένο 170 φορές. Χωρίς να κάνετε τίποτα, ας πούμε. Εντάξει. Άρα, άμα είσαστε λίγο και πιο έξυπνος, μπορείτε να πάρετε κατευθείαν πάγο. Τέλος πάντων, δεν έχουμε φτάσει ακόμα σε αυτό το επίπεδο. Θα το σκεφτούμε. Άρα, εδώ ερχόμαστε σε κάτι που έχει σχέση με το επιστημονικό. Οι Έλληνες συνήθως θεωρούν ότι είναι βέβαια εναντίον των Αμερικανών, γιατί αυτή είναι απαράδεκτη. Αλλά βέβαια, όταν τους λες ποια είναι η χώρα που ξέρει τα περισσότερα πράγματα στον τομέα της επιστήμης, είναι οι Αμερικανοί. Είναι, ας πούμε, τους νέους που σας λένε εγώ μισώ τους Αμερικανούς και φοράει G. Επειδή είναι στον κόλλο γι' αυτό. Λοιπόν, άρα, οι Αμερικανοί και οι Καναδοί, αυτά είναι και δεδομένα που έχουμε και από τον Αντώνη Φόσορα, που είναι και αυτός στην Επιτροπή της ΑΟΣ, έκαναν αρκετές προσπάθειες και θεωρούσαμε και εμείς, επειδή υποτίθεται ότι ήταν οι πρωτοπόροι, ότι οι ιδρύτες μεθανίου θα εμφανιστούν γύρω σε 25 χρόνια. Με ποια έννοια? Εννοώ με την έννοια του εμπορεύσιμου. Ωραία. Στο ενδιάμεσο, και εδώ βλέπετε πώς όλα συνδέονται, Φουκουσίμα έχουν πυρηνικό ατύχημα, όπου βάλαμε ζεόλιθο για να το σώσουμε μετά. Επειδή έχουν πυρηνικό ατύχημα, ξαφνικά οι πολιτικές της Ιαπωνίας αποφασίζουν ότι αλλάζουμε εντελώς την πορεία την ενεργειακή και ποντάρουμε πάνω στους ιδρύτες μεθανίου. Ποντάροντας πάνω στους ιδρύτες μεθανίου, οι Ιαπωνέζοι βρήκαν ιδρύτες μεθανίου, εκτός βέβαια η Ιαπωνία, στην ΑΟΣ της Ιαπωνίας. Το πιο εντυπωσιακό είναι κατάφεραν να κάνουν τις πρώτες δοκιμές εξόρυξης. Και πώς το έκαναν? Εδώ είναι το εντυπωσιακό. Εδώ να μην νομίζετε ότι πάνω ότι είναι οι ίδιοι που σκέφτονται τα πάντα. Όταν θα σας το πω, θα μου πείτε, όπως για το Λεωνάρντο δα Βίντσι, σιγά τι έκαναν, μόνο που κανένας δεν το έκανε πριν από αυτούς. Άρα, οι Αμερικανοί τι κάναν? Όπως είναι πάγος, έβαζαν ένα σωλήνα, έβαζαν μέσα διοξείδιο του άνθρακα ζεστό, λιώνει ο πάγος και βγαίνει το μεθάνιο. Για να το κάνουν όμως αυτό είχαν διάφορα τεχνικά προβλήματα και δεν είχαν τεράστια απόδοση. Συν μετά είχαν και οικολογικά προβλήματα που τους έλεγαν οι οικολόγοι, λιώνεται τα πάντα εκεί πέρα. Οι Ιάπωνες το έκαναν πολύ πιο έξυπνα. Και αντί να πάνε να τρυπήσουν τον πάγο και να λιώσουν τον πάγο, προσέξτε, είναι ακριβώς οι τεχνικές που είδαμε, πάνε πιο πέρα από το στόχο. Εσύ όταν το βλέπεις αυτό λες, έκανες λάθος, πρέπει να σταματήσεις, και τρυπάνε πιο κάτω. Άρα, συνήθως τι γίνεται, είναι ότι
σας δημιουργεί, ας πούμε, υδρίτες μεθανίου και αυτό είναι μια κρούστα και από κάτω έχετε φυσικό αέριο. Όχι σε μεγάλη ποσότητα αναγκαστικά, γιατί είναι πολύ κρύο, αλλά αυτό πιέζει. Το έξυπνο των Ιαπωνέζων είναι αυτό. Αντί να πάνε να κάνουν κάτι εδώ, πηγαίνουν πιο κάτω. Άρα, άμα ήταν ένας Αμερικανός και ένας Καναδός μαζί τους, τους έλεγε είστε πραγματικά κόπανοι, γιατί τρυπήσατε πιο μακριά. Αλλά τι σκέφτηκαν. Σκέφτηκαν, επειδή αυτό το φυσικό αέριο είναι σε πίεση, άμα αρχίζουν να το ρουφάν, αλλάζουν τις θερμοδυναμικές συνθήκες της περιοχής. Και ρουφώντας φυσικό αέριο εδώ, ζεσταίνουν τον πάγο. Ο πάγος αρχίζει να λιώνει και ξαναφτιάχνει φυσικό αέριο. Άρα αυτοί ρουφάνε συνεχώς εδώ, πιο κάτω, και αυτό σιγά σιγά αδειάζει. Αυτό πρέπει να το σκεφτείς. Το σκέφτηκα. Τι θέλω να σας πω. Για αυτό που λέγαμε, όταν έχετε μια σωστή λύση, μερικές φορές είναι δύσκολο να πείσετε την κοινωνία ότι το έχετε. Πάνω οι Ιαπωνέζοι ανακοίνωσαν ότι σε 5 χρόνια έχουν υδρίτες μεθανίου εμπορεύσει. Αυτό το πράγμα άλλαξε όλα τα δεδομένα, τα άλλαξε τόσο σημαντικά που αναγκαστήκαμε να κάνουμε δεύτερη έκθεση στον Πρωθυπουργό και να τον ενημερώσουμε ότι τα δεδομένα της επιστήμης ήταν ότι θα έχουμε υδρίτες μεθανίου σε 25 χρόνια, έχουν αλλάξει, θα είναι εμπορεύσιμο σε 5 χρόνια και οι Ιάπωνες θα έχουν αυτή την τεχνογνωσία. Μέσα βέβαια στην ενημέρωση βάλαμε και αυτά που ξέραμε αντί του υδρίτες μεθανίου ότι η ελληνική ΑΟΣ είναι η μεγαλύτερη σε αφορά την ποσότητα. Αυτό το πράγμα προκάλεσε κάτι που ήταν πολύ σημαντικό. Στη Σύνοδο Κορυφής στις Βρυξέλλες για πρώτη φορά υπάρχει αναφορά για τους υδρίτες μεθανίου σε ευρωπαϊκό κείμενο. Και η πρωτοβουλία ήρθε από την Ελλάδα. Δηλαδή φανταστείτε τώρα ότι την ώρα που όλοι κλαίγονται για διάφορα γιατί δεν έχουν ιδέα τι γίνεται, εμείς που είμαστε το απόλυτο τίποτα υποτίθεται για τους ξένους, πηγαίνουμε στις Βρυξέλλες και δεν έχουμε τίποτα άλλο να τους κάνουμε από να τους πούμε παιδιά, για υδρίτες μεθανίου σκεφτήκατε. Γιατί εμείς έχουμε και πολύ κιόλας. Και σε 5 χρόνια είναι εμπορεύσιμο. Αυτά. Βούλα, πώς νιώθεις τώρα? Πολύ καλά καταρχήν. Ο Μπουργκάς Αλεξανδρόπουλος ήταν ένας αγωγός που δεν ήταν να γίνει. Ο Μπουργκάς Αλεξανδρόπουλος είναι όπως τα S300 για την Κύπρο. Βλέπεις? Αυτό. Αυτό λέγεται λοιπόν εσωτερική κατανάλωση. Άρα, άμα για να ξέρεις επιπλέον, επειδή το έκανα και βιωματικά και το ξέρει και η Μέρη, σε κάποια φάση μου είπαν από το τεχνικό επιμελητήριο να είμαι και εγώ στην επιτροπή που μπορεί να κοιτάξει τι γίνεται με τον Μπουργκά στην Αλεξανδρόπολη. Είναι πολύ απλό, η επιτροπή δεν συνεδρίασε ούτε μία φορά. Η Μέρη είναι εδώ, τη βλέπεις. Μιλάω για τον Νίκο Μέρη, όπως καταλαβαίνεις. Άρα, που είναι ο πρόεδρος. Άρα, ο Νίκος είναι σοβαρός, οι άνθρωποι είναι σοβαροί, αλλά όταν είδαν τι δεν έχει να γίνει τίποτα, ας πούμε, δεν έχει γίνει τίποτα. Άρα, ξεχνάτε αυτό, δεν έχει καμία σχέση το ένα με το άλλο. Άρα, εδώ, οι υδρίτες μεθανίου είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό και αυτό, αν θέλετε, είναι με το φυσικό αέριο, το κλασικό, το συμβατικό, και αυτά είναι τα μη συμβατικά, με το ζεόλιθο και τους υδρίτες μεθανίου, έχει κάτι που είναι ένα μεγάλο διαφορικό σε σχέση με την κατάσταση που βιώνουν. Και ρωτάω, γιατί δεν αξιοποιείται. Άρα η ιδέα στην πραγματικότητα είναι πολύ απλή η απάντηση, γιατί οι περισσότεροι δεν είχαν ιδέα ότι γίνεται. Ξανά έρχομαι λοιπόν στα δεδομένα μας. Άμα βάλετε την τοποστρατηγική με τους πόρους και βάλετε ότι σε αυτήν την εθνική ΑΟΣ μπορεί να έχετε, δες μου τα αποθέματα.
μπορείτε να έχετε σημαντικά αποθέματα μεγάλης αξίας, δηλαδή για το Ιόνιο και νότια της Κρήτης μιλάμε για 1,73, ότι για τα μη συμβατικά μπορεί να έχετε ιδρύτες μεθανίου και όσον αφορά την ξηρά μπορεί να έχετε ζεόρυθμο. Κανονικά εδώ υπάρχει μια έκφραση λέει του 2.000. Αυτό. Άρα σε κάποια φάση θα πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι είναι αυτά που λέγαμε και με τον Γιώργο, τον Γιώργο. Μερικές φορές πρέπει να αποφασίσεις να κάνεις κάτι σημαντικό. Ωραία. Άρα είναι μερικοί που προσπαθούν να μας πούν ότι κάνουν κάτι. Όπως οι περισσότεροι από εμάς προσπαθούν να κάνουν κάτι στη ζωή τους. Κάποια φάση πρέπει να πάρεις αποφάσεις και εδώ οι αποφάσεις, αυτό είναι ένας χάρτης του Ηλία Κονοφάγο, άρα βλέπετε πολύ καλά τι γίνεται. Γύρω στα 500, εδώ είναι μέσα, άρα είναι με βαρέλη αναγωγής, βαρέλη αναγωγής, υπενθυμίζω σε όλους, βαρέλι, το καίτε, μετράτε την ενέργεια και καίτε το φυσικό αέριο για να έχετε την ίδια ενέργεια και λέτε βαρέλι αναγωγής. Εδώ είναι για το Ιόνιο. Εδώ είναι, αυτή εδώ είναι η λεκάνη Εροδότου, το ελληνικό κομμάτι. Αυτό εδώ που βλέπετε αφορά την Ελλάδα, την Κύπρο, τον Λίβανο, το Ισραήλ και την Αίγυπτο. Αυτά τα νούμερα, όταν έχετε δύο νούμερα, το μικρότερο είναι με 90% βεβαιότητα, το μεγαλύτερο με 10% βεβαιότητα. Αυτή εδώ η περιοχή, για να συγκρίνετε, θυμάστε ότι η Σαουδική Αραβία είναι 230. Και εδώ είναι η νότια της Κρήτης, αυτά είναι ευρωπαϊκά δεδομένα και εδώ είναι αμερικάνικα δεδομένα. Ακόμα και να βάλετε ένα 20 εδώ για 90% βεβαιότητα με το αμερικάνικο σύστημα, που είναι γύρω στα 50 με το ευρωπαϊκό, έχετε νότια της Κρήτης το δεκαπλάσιο από το Ιόνιο, το οποίο το Ιόνιο είναι επιπλέον μεγαλύτερο από το Αιγαίο. Στο Αιγαίο τα εύκολα κοιτάσματα τα έχουν εξαντλήσει. Τα εύκολα κοιτάσματα είναι, ας πούμε, όπως είναι ο Πρίμος. Στον Ιόνιο βλέπετε ότι δεν γίνεται ακόμα κάτι, αλλά θα γίνει. Όμως να ξέρετε ότι αυτά εδώ είναι τα δεδομένα. Και λέω λοιπόν, όταν έχετε αυτά τα δεδομένα και είναι μερικοί που σας λένε θα είναι πολύ καλό να κάνουμε μια κίνηση, ας πούμε, και να εξοικονομήσουμε στις συντάξεις των γέρων. Δηλαδή, παιδιά, εντάξει, κάντε το, αλλά πόσο θα εξοικονομήσετε? Και λέω, αντί να κάνουμε αυτές τις κινήσεις που είναι οικονομικά μέτρα, γιατί θεωρούμε ότι η λύση είναι στον τομέα της οικονομίας, γιατί να μην κάνουμε στρατηγικά ανοίγματα, γιατί η λύση γίνεται στρατηγικά στον τομέα της ενέργειας. Άρα, ο συνδυασμός των δύο, μία τοποστρατηγική προσέγγιση της ενέργειας, προσφέρει μία οικονομική λύση ανθεκτική και αποτελεσματική για την Ελλάδα. Και σε αυτό το πράγμα μπορεί να συνεισφέρει επί του πρακτέου και ο ζεωρίτος. Επανέρχομαι λοιπόν σε όλα αυτά τα δεδομένα λέγοντας συνοπτικά ότι όταν κλαις το μυρολόι σου κάθε μέρα ότι τα πράγματα είναι χάλια, γιατί να αλλάξουν την επόμενη? Ωραία. Σε κάποια φάση πρέπει να πεις, εντάξει παιδιά, έκλεψα αρκετά, πόσο να κάνω, εντάξει, δεν είναι άπειρη η πόλη σε δάκρυα. Και λες, μήπως θα πρέπει να σκεφτώ, εφόσον σκέφτεσαι, αν σκέφτεσαι τοποστρατηγικά ακόμα καλύτερα, βλέπεις ότι τελικά στην Ελλάδα και στην ελληνική ΑΟΣ υπάρχουν δυνατότητες. Και άμα έχουμε στρατηγική, μπορούμε να τις αξιοποιήσουμε και να δώσουμε μεγάλες ευκαιρίες σε μικρά νησιά, τα οποία μας προσφέρουν τεράστιες δυνατότητες όσο αφορά την ΑΟΣ. Αν τα συνδυάσετε όλα αυτά, τα συνδυάσετε με το ευρωπαϊκό πλαίσιο. Δείξτε μου την ψηφοφορία 14 Μαρτίου. Στις 14 Μαρτίου, στο Ευρωκοινοβούλιο, με εισήγηση της Νίκης Ζαβέρα,
πέρασε ψηφοφορία η οποία λέει, όχι, αυτό δεν είναι αυτό. Ψηφοφορία 14 Μαρτίου δεν είναι εδώ. Ναι, αυτή η ψηφοφορία ήταν πολύ σημαντική. Αρχικά παίξαμε αυτό το παιχνίδι, γιατί συναντηθήκαμε και με την Νίκη για να ενταχθεί το θέμα της ΑΟΣ μέσα σε αυτό το πλαίσιο. Βάλαμε το επόμενο. Άρα, αυτό το πράγμα είναι ένα κείμενο που ψήφισε το Ευρωκοινοβούλιο στις 14 Μαρτίου 2013. Εδώ τι βλέπετε. Προσέξτε, είναι ιστορικό κείμενο. Ιστορικό κείμενο. Δηλαδή, είναι το πρώτο κείμενο της Ευρωπαϊκής Ένωσης που εμπεριέχει, Βασιλική, εμπεριέχει τη λέξη αποκλειστική οικονομική ζώνη. Προσέξτε, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί έχετε ακούσει διάφορες βαρούφες και φούσκες σε επίπεδο ελληνικό και την ώρα που σας στέλνει είναι καλό, δεν είναι καλό να το κάνουμε, να μην το κάνουμε, για πρώτη φορά η Ευρωπαϊκή Ένωση μιλάει για ΑΟΣ. Και μέσα τι βάζει. Βλέπετε, μιλάει ραδιόφωνο ενδιαφέρον σχετικά με την έρευνα για κοιτάσματα πετρελαίου και φυσικού αερίου που στη Μεσόγειο και στον Εύσηνο Πόντο. Θυμάστε τι είπαμε, Εύσηνο Πόντο, Ρουμανία, Βουλγαρία, Μεσόγειο, Κύπρος, Ελλάδα, Ιταλία, Μάλτα. Για αυτή μιλάμε, για την Ανατολική Μεσόγειο. Άρα έχετε ένα κείμενο το οποίο λέει θα ήταν καλό να ασχοληθούμε με αυτές τις δύο περιοχές, για την χάραξη ολοκληρωμένης πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης στον τομέα της θαλάσσιας, ιδιότητας της πετρελαίου κτλ. Και προσέξτε και την οριοθέτηση, να δοθεί έμφαση στους περιβαλλοντικούς κινδύνους, γιατί πάνω ότι είναι σημαντικό το περιβάλλον, προσέξτε, για να καταλάβετε ποιο είναι το πλαίσιο το δικό μας. Πρώτα ο άνθρωπος, περιβάλλον και μετά βλέπουμε τι αν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Να μην μπερδευόμαστε, όχι ανάποδα. Άρα, εδώ βλέπετε ότι είναι αποκλειστικές οικονομικές ζώνες των κρατών μελών, προσέξτε, και σύμφωνα με τη σύμβαση UNCLOS, αυτό εδώ είναι το δίκαιο της θάλασσας. Δηλαδή το δίκαιο που υπέγραψε η Ελλάδα το 1982 και που κύρωσε με τον νόμο του 1995. Το ενδιαφέρον είναι ότι βλέπετε τονίζει παραχώρηση δικαιωμάτων εκμετάλλευσης και γεωτρήσεις και οριοθέτηση των αποκλειστικών οικονομιών θα μετατραπεί σε πηγή προστηριγμών σε τρεις χώρες, πρέπει να διατηρήσει υψηλό πολιτικό προφίλ στο θέμα αυτό και να επιδιώκει να αποτρέπει διεθνείς τριβές. Δηλαδή, η Ευρωπαϊκή Ένωση ξέρει ακριβώς τι είναι αυτό το θέμα. Λέει, θα ήταν καλό να ασχοληθείτε με τις οριοθετήσεις. Δεν μπορεί να πει περισσότερα γιατί κάθε χώρα έχει δικαίωμα να θεσπίσει ή όχι την ΑΟΣ της. Άμα δεν θέλει, δεν το κάνει. Εμείς όμως τώρα σε ποιο πλαίσιο είμαστε. Έχουμε μια πολύ ωραία ΑΟΣ, ωραία, σαν ήμου, με την έννοια είναι στην ώρα της, άρα έχει χρόνια που είναι όμορφη, αλλά πώς δεν το ξέρουμε εμείς. Έχει πρίκα, είναι πρικισμένη ΑΟΣ, γιατί έχει και υδρίδες μεθανίου και φυσικό αέριο και πετρέλαιο και εμείς στεκόμαστε στην ξηρά και κλείνουμε τη μοίρα μας. Δηλαδή μας υποχρεώνει να think big αντί για small. Ναι, άρα όχι μόνο think big, είναι think together. Εντάξει, άρα και μόνοι, αλλά μαζί. Δηλαδή, η ιδέα ποια είναι. Είναι ότι όταν υπάρχει ένα κείμενο που για πρώτη φορά σας λέει κάντε κάτι ρε παιδιά για τις οριοθετήσεις και κοιτάξτε και λίγο αν έχετε φυσικό αέριο και πετρέλαιο. Εμείς ξαφνικά το ξέρουμε αυτό και γι' αυτό μάλιστα πέρασε πάρα πολύ καλά το θέμα του καλωδίου με το Interconnector του Άζια, γιατί σας υπενθυμίζω ότι υπήρχαν 50 project για χρηματοδότηση υποψήφια για ηλεκτρικό καλώδιο και 100 project για αγωγό. Και το project αυτό, θα λέω για το Σπύρο, το project αυτό, ενώ δεν έχουμε οριοθέτηση, έχει επιλεχτεί. Εντάξει, παιδιά. Και γιατί έχει επιλεχτεί, γιατί ακολουθεί εντελώς την έννοια
της στρατηγικής και της τοποστρατηγικής σε αυτό το γενικότερο πλαίσιο. Άρα, συνδυάζοντας όλα αυτά, θα μπορούσατε να πείτε, εντάξει, τώρα ξέρουμε τι να κάνουμε. Ακριβώς αυτό γίνεται με το θέμα της γνώσης και στη στρογγυλή που είχαμε μια ερώτηση και κάποιος έλεγε πώς να διαχειριστούμε αυτά τα πράγματα, είναι το θέμα των γνώσεων. Άμα έχετε έναν άνθρωπο που έχει γνώσεις, αυτός ο άνθρωπος γίνεται πιο ανθεκτικός σε πιέσεις οι οποίες τον καταπιέζουν. Άρα δεν υπάρχει λόγος να νιώθουμε καταπιεσμένοι, έχουμε δυνατότητες, έχουμε προοπτικές, μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε και είμαστε ο λαός που σκέφτεται να φτιάξει την στρατηγική. Είναι μερικές φορές λέμε ότι η στρατηγική είναι μόνο για τους ισχυρούς. Είναι αυτοί που δεν έχουν διαβάσει βέβαια ποτέ βιβλίο στρατηγικής. Η στρατηγική επινοήθηκε για τους αδύναμους. Γιατί η ιδέα της στρατηγικής είναι πώς να νικήσεις έναν εχθρό που είναι πιο δυνατό από σένα, ενώ έχεις λιγότερες δυνάμεις. Αλλά αυτό που έχεις περισσότερο είναι να το σκεφτείς και να έχεις μυαλό. Εδώ είναι ακριβώς το ίδιο. Η στρατηγική, η γεωστρατηγική, η τοποστρατηγική μας επιτρέπει να σκεφτούμε με νοημοσύνη και να αξιοποιήσουμε κάτι που έχουμε. Αν μπορούμε αυτό να το κάνουμε, τότε δεν έχει ανάγκη να κλεγόμαστε. Αλλά να θυμάστε, είναι αυτό που σας έλεγα και χθες, αν είστε πραγματικά του νησιωτικού πνεύματος, αυτός που είναι στο νησί, το πρώτο πράγμα που κάνει είναι να είναι τουλάχιστον ψαράς. Άρα χτίζει ένα δίκτυο και θα πηγαίνει σε μερικές περιοχές για να τροφοδοτεί το νησί του. Άρα έχει το πνεύμα προσανατολισμένο προς τη θάλασσα. Γιατί είπαμε ότι η ΑΟΣ είναι η υπερδομή του νησιού, όπως το νησί μπορεί να είναι η υποδομή της ΑΟΣ. Ο συνδυασμός των δύο μας επιτρέπει να χτίσουμε ένα δίκτυο πιο ανθεκτικό, το οποίο μας επιτρέπει να αλλάξουμε φάση. Αυτά που κάνουμε τώρα είναι μία αναστρέψη. Θα προκαλέσουν αλλαγή φάσης και τώρα αυτό που ζούμε ακόμα και εδώ είναι η τροποποίηση του παρελθόντος σε μέλλον. Άρα, αν μερικοί από εσάς δεν έχουν καταλάβει ότι το μέλλον έχει αρχίσει, είναι απλώς επειδή έχουν καθυστέρηση. Δεχόμαστε ερωτήσεις. Είναι πολύ περισσότερο. Είναι πολλά τα λεφτά. Μπορεί πολλά. Επειδή σε 5 χρόνια η Ιαπωνία θα έχει παραδοθεί από την Ρώσα, αυτό μπορεί να επηρεάσει τις εξορίξεις σε απολύτως. Λόγω σχέσης τιμής. Όχι. Αυτό που πρέπει να επηρεάζει είναι και αυτό που κάναμε και στην έκθεση, είναι να πούμε, θα πρέπει να σκεφτούμε και εμείς πολύ γρήγορα να περάσουμε στους συνδρίκες μεθανίου ταυτόχρονα και να χρησιμοποιήσουμε μια τεχνολογία που μπορεί να είναι η Ιαπωνέζικη, προσφέροντας ότι εμείς θα μπούμε σαν ελληνική βιομηχανία στο ίδιο project για να δούμε πώς γίνεται αυτή η διαδικασία. Είναι μια τεχνική που χρησιμοποιούμε πολύ συχνά, να καταλάβετε, ας πούμε, συγκεκριμένα, για δείξτε μου την Γαλλική Γουιάννα. Η Γαλλία έχει βρει ένα κοίτασμα στη Γαλλική Γουιάννα, πάρα πολύ βαθύ. Η Γαλλία έχει την Total, ξέρετε τι είναι ακριβώς αυτά τα πράγματα. Όχι ρε, δείξε μου έναν ωραίο χάρτη, αυτός είναι απέσιος. Που έχουμε χρώματα, είναι νύχτα. Εκεί που είναι ΑΟΣ Γαλλίας έχει πολλά. Τι έκανε, κάνει μια κοινοπραξία με την Shell, Total Shell. Η Shell είναι η εταιρεία που είναι η καλύτερη για να κάνει σε πολύ μεγάλα βάθη. Very deep. Όχι μόνο deep, very deep. Και η Γαλλία μπαίνει σε αυτήν την κοινοπραξία στη δική της περιοχή και λέει θα είμαι και εγώ μέσα για να μάθω πώς το κάνει σε τέτοια πολύ μεγάλα βάθη και να καταλάβετε ένα άλλο πράγμα που έχει σχέση με την... εδώ, βλέπετε. Άρα η Γουιάν, η γαλλική, έχει 91 τετραγωνικά χιλιόμετρα και η ΑΟΣ που τη ζήνει
είναι 130.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα, εντάξει. Άρα εδώ βλέπετε η ανακάλυψη έγινε το Σεπτέμβριο του 2012. Είναι μερικές φορές που λέτε σιγά μου, τα ήξερα όλα αυτά. Εγώ μπορώ να σας πω τουλάχιστον για τους Γάλλους ότι όσο αφορά την Total, όπου μπορούν να βρουν θα το βρουν. Άμα δεν το έχουν βρει, ότι δεν το έχουν ακόμα καταφέρει, τίποτα άλλο. Να καταλάβετε πώς πάει. Το Σεπτέμβριο του 2012, γιατί ξέρετε, στη Γαλλία είχαμε και εκεί πέρα εκλογές. Απλώς η Γαλλία λειτουργεί κάπως διαφορετικά με άλλες χώρες. Αλλά όταν έχετε έναν υπουργό στον τομέα του περιβάλλοντος και είναι οικολόγος, για λόγους εξισορρόπησης, λίγο από σένα, λίγο από σένα, λίγο από σένα. Οι Γάλλοι λοιπόν είναι πολύ ευχαριστημένοι γιατί επιτέλους βρίσκουν ένα τεράστιο κοίτασμα στην Γαλλική Γουιάννα σε πολύ μεγάλο βάθος, άρα δεν ξέρουν πώς να το διαχειριστούν. Και ξαφνικά γίνονται οι εκλογές, αλλάζει λοιπόν ο υπουργός και ο υπουργός που είναι οικολόγος λέει να μην κάνουμε τίποτα. Τόσο ο υπουργός έμεινε ένα μήνα, μέχρι να τον διώξουν, ας πούμε, και έβαλαν βέβαια άλλον υπουργό, οικολόγο και αυτόν. Τον άλλον που ήταν οικολόγος τον έβαλαν σε μια διεύθυνση που δεν έχει καμία σχέση ούτε με φυσικό αέριο ούτε με πετρέλαιο και της είπαν να κοιτάζει τα θέματα της ασφάλειας και έβαλαν έναν άλλον υπουργό που είπε και βεβαίως θα συνεχίσουμε γιατί είναι προς όφελος του γαλλικού κράτους. Αν αυτό δεν μοιάζει με κάτι που ξέρετε, δεν πειράζει, θα μοιάζει μετά. Θέλω να σας πω ότι γενικότερα το θέμα της ΑΟΣ είναι σε επίπεδο, όπως και η της Μεθανίου, όπως καταλαβαίνεις, είναι σε επίπεδο υψηλής στρατηγικής, εθνικής στρατηγικής. Άρα δεν μας ενδιαφέρουν καθόλου τα κόμματα. Τα κόμματα κάνουν μόνο ό,τι μπορούν, συνήθως λίγα. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι η χάραξη μιας εθνικής στρατηγικής. Αυτή λοιπόν, αν στο ενδιάμεσο αλλάζουν τα κόμματα, ας αλλάξουν. Αν δεν άλλαξαν, δεν πειράζει. Αυτό που έχει σημασία είναι να γίνεται. Είναι το παράδειγμα της Κύπρου. Που είναι πολύ ωραίο αυτό. Πάρα πολύ ωραίο, να το χαρεί και ο Μάριος. Μπορεί και η κούρα και η χείρα. Η πρώτη συμφωνία για την ΑΟΣ γίνεται από τον Πληρίδη. Είναι δεξιός. Δυσί. Η δεύτερη συμφωνία γίνεται από τον Τάσο Παπαδόπουλο, ο οποίος είναι κέντρο αριστερός. Σε μια τριμερή όπου παίζει μέσα και η ΕΔΕΚ και το ΑΚΕΛ. Η τρίτη συμφωνία γίνεται από κομμουνιστή. Τον κύριο Χριστόφι. Τώρα έρχεται ξανά ο κύριος Αναστασιάδης, ο οποίος έτσι όπως έχει χαραχθεί αυτή η στρατηγική, ακολουθεί ακριβώς το ίδιο. Άρα, ή δεν έχετε ιδέα πώς είναι τα κόμματα στην Κύπρο και πιστεύετε ότι είναι όλα τα ίδια, και ποιοτικά και ποσοτικά, ή καταλαβαίνετε ότι οι Κύπροι είναι σαν ακριβώς τους Ελλαδίτες και έχουν ακριβώς τα ίδια θέματα, αλλά σε κάποια φάση, όταν κάποιος σκέφτεται κάτι πραγματικά, είναι πολύ απλό πως πάει. Πρώτο νοητικό σχήμα, μετά σκέψη, μετά λούκι, μετά αγωγός. Εντάξει. Άρα μερικές φορές όταν βάζετε κάποιον μέσα στο λούκι, δεν πειράζει, προετοιμάζεται για τον αγωγό του. Αυτό που πρέπει να ξέρετε είναι ότι ο τρίτος πρόεδρος δεν ήθελε να υπογράψει. Δεν πειράζει. Υπέγραψε. Εντάξει. Και για να καταλάβετε, ο τρίτος πρόεδρος ήταν ικανός να προκαλέσει την έκρηξη στο Μαρί για να κρατήσει το οπλοστάσιο της Συρίας για να φανεί η Κύπρος ότι είναι θετική προς τη Συρία. Αυτό δεν ήταν μόνο θετική, ήταν εγκριτικά θετική. Εντάξει, γιορτάσαμε με τις βλακίες και κάναμε απόψε κανιμπάμα. Άρα, να καταλάβετε λοιπόν ότι είναι ο ίδιος πρόεδρος, προσέξτε, ο ίδιος πρόεδρος που θέλει να φανεί θετικός προς τη Συρία επειδή το κόμμα του λέει να κάνει έτσι, είναι ο ίδιος πρόεδρος που υπογράφει τη συμφωνία με το Ισραήλ. Για να κάνετε χειρότερο δεν γίνεται. Δεν υπάρχει άλλο χειρότερο. Αυτό είναι το top.
Ωραία. Άρα, επιπλέον άμα σκεφτείτε ότι αυτό που υπέγραψε, ενώ το 2004 έλεγε ότι δεν υπάρχει φυσικό αέριο πουθενά, εντάξει, έχετε το κερασάκι, ας πούμε, εντάξει. Άρα έχετε έναν πολιτικό που είναι η απόλυτη αναξιοποίηση μια στρατηγικής θέσης και ακόμα και αυτό την έκανε. Είναι θεαματικό. Τουλάχιστον δεν σε έβαλε υποψηφιότητα. Πώς? Τουλάχιστον δεν σε έβαλε υποψηφιότητα. Κοίτα, όταν κάνεις μπαμ μία φορά, ναι, αυτό. Αλλά ξέρεις, η αντικατάσταση είναι και αυτή θεαματική. Επειδή σας υπενθυμίζω ότι οι δύο επόμενοι πρόεδροι μετά τον Τάσο Παπαδόπουλο ήταν και οι δύο υπέρ του σχέδιου ΑΝΑ. Θυμάστε το σχέδιο? Ναι. Και σας υπενθυμίζω απλώς ότι αυτό έχει ενδιαφέρον προς τιμή του Τάσου Παπαδόπουλου, ο οποίος έφυγε ο καημένος, θα έλεγα με το παράπονο στα χείλη, αλλά Τάσο, ας τον αγαμηθούν. Σημασία είναι ότι έκανε τη δουλειά του, μας άφησε ένα πραγματικό κράτος, μια πραγματική ΑΟΣ, πραγματικές προοπτικές και έχουμε κάτι τζιτζίκια τα οποία λένε ότι όλα αυτά που έλεγε ήταν ψέμα. Το ωραίο ότι είναι τα τζιτζίκια υπογράφουν, άρα δεν μας ενδιαφέρει. Αλλά αυτό που είναι ακόμα πιο σημαντικό, γιατί θα μπω σιγά σιγά στο θέμα της ανθρωπότητας, είναι το εξής. Μην ανησυχείτε, δεν θα θυμόμαστε καθόλου ποιος ήταν πρόεδρος μετά τον Τάσο Παπαδόπουλο. Εντάξει. Γιατί όπως μας δουλεύουν μερικοί και η ανθρωπότητα την ενοχλεί αυτή που είναι της λύθης. Άρα τι κάνει, τους το ανταποδίδει και τους ξεχνά. Αυτό έχει μεγάλη σημασία όταν παίζουμε με θέματα διαχρονικής στρατηγικής. Μόνο μία διαχρονική στρατηγική μπορεί να ενταχθεί στο πλαίσιο της στρατηγικής της ανθρωπότητας. Η ΑΟΣ δεν καταπατά κανέναν, είναι ένα δικαίωμα που έχουμε, είναι με μία έννοια που είναι της μέσης γραμμής, ακολουθούμε το δίκαιο της θάλασσας, κάνουμε ακριβώς τα ίδια που κάνει η Κύπρος, δεν ζητάμε τίποτα περισσότερο, απλώς δεν ζητάμε τίποτα λιγότερο. Με την Κύπρο, εκεί που έχουμε το τριπλό σημείο με την Τουρκία. Ναι. Η Τουρκία ξέρουμε ότι δεν υπογράφει ΑΟΣ. Θέλει υφαλοκρηπίδα. Πώς θα το κάνουμε εκεί? Όχι, η Τουρκία δεν θέλει καν υφαλοκρηπίδα, θεωρεί ότι δεν υπάρχει καν η Κύπρος. Ποιο είναι το πρόβλημά σου? Πώς θα υπογράψουμε με την Κύπρο αφού η Τουρκία δεν συμφωνεί εκεί στο τριπλό σημείο? Είναι και η Τουρκία μαζί, δεν είναι? Δεν έχουμε τριπλό σημείο. Λοιπόν, ησύχασε, όλα πάνε καλά, θα το κάνουμε ούτως ή άλλως. Σε εκείνο το τριπλό σημείο και η Παλαιστίνη δεν είναι καθόλου προς τα εκεί. Την εξαφανίσαμε τελείως. Ρωτάω αν είναι ποτέ έτσι. Δεν είναι κράτος ακόμη. Δεν είναι κράτος. Θεωρούμε ότι η Παλαιστίνη, η κυρία Γούλα, δυστυχώς έχει τάσει Αλτσάιμερ, ενώ το έχει δει, εδώ έχουμε δείξει ακόμα και την ΑΟΣ της Παλαιστίνης και έχουμε δείξει ότι δεν έχει καμία σχέση με το τριπλό σημείο. Είναι το μόνο που είναι σημαντικό. Γιατί να θυμάστε, δεν σε ξέχασα, απλώς αυτή την ξέρω και την κανονίζω πριν. Σε κάποια φάση όταν έγινε η υπογραφή με το Ισραήλ, είχαμε μερικούς δικούς μας εδώ που βρήκαν ότι ήταν απαράδεκτο η Κύπρος να κάνει υπογραφή με το Ισραήλ, γιατί καταπατά τα δικαιώματα της Παλαιστίνης. Ήταν τόσο γελοί οι άνθρωποι που δεν είχαν κοιτάξει καν ότι η ΑΟΣ της Παλαιστίνης δεν ακουμπάει καν την Κύπρο. Άρα να καταπατήσουν τι? Το έχετε? Δεν πειράζει, άμα πιάσεις, περίμενε. Άμα πιάσεις του Ισραήλ ή της Αιγύπτου θα το δούμε. Ναι, αυτό, το 100, πιο πάνω, το 137. Αυτό εδώ πιάσε εδώ, ήδη αυτό. Όταν λέω πιάσε, άνοιξα το. Λοιπόν, στο ενδιάμεσο προσπαθείς να βρεις αυτό με την Αίγυπτο. Το βλέπεις εδώ Βούλα? Αυτή εδώ η γωνία, εδώ είναι η συμφωνία με την Κύπρο. Αυτή εδώ η γωνία που σταματάει, στην πραγματικότητα δεν είναι ακόμα το Ισραήλ, εδώ είναι η Παλαιστίνη. Αυτή εδώ η γωνία είναι η Παλαιστίνη και η γωνία του η Παλαιστίνη βέβαια δεν υπάρχει ακόμα ως κράτος, αλλά εμείς είμαστε το να υπάρχει, μην τρελαθούμε. Άρα η γωνία του Ισραήλ θα πάει έτσι. Δεν πάει να κουμπίσει εδώ. Και το είδατε κανονικά στον άλλο χάρτη. Άμα βρείτε
τα οικόπεδα του Ισραήλ. Τα οικόπεδα του Ισραήλ, θα δείτε ότι όχι μόνο αυτό, το Ισραήλ διαφημίζει το οικόπεδο της Κύπρου, ενώ εμείς θα αναρωτιόμασταν αν έχουμε φυσικό αέριο. Δηλαδή, το Ισραήλ με την κρατική του εταιρεία διαφημίζει ότι βρίσκεται σε οικόπεδα που είναι κοντά στο οικόπεδο της Κύπρου, άρα είναι πολύ καλά. Ενώ εμείς από την άλλη, να το χρησιμοποιήσει σαν επιχείρημα, εμείς από την άλλη αναρωτιόμαστε αν έχουμε. Για να καταλάβετε. Εδώ, να, όχι το άλλο. Ναι, αυτό. Βλέπεις. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η Παλαιστίνη. Έχει ενδιαφέρον, προσέξτε, αυτά μου αρέσουν πάρα πολύ. Και αυτό να κοιτάτε από τα κράτη τι κάνουν και όχι τι λένε. Άρα, το Ισραήλ λέει ότι η Παλαιστίνη δεν υπάρχει. Αλλά όταν βγάζει οικόπεδα, σταματάει εδώ. Άρα, άμα κοιτάξεις αυτή εδώ τη γραμμή, βλέπεις πως αυτή η γραμμή δεν πάει συνεχόμενα με αυτή, δεν είναι ίσια. Εδώ έχουμε ένα μικρό σπάσιμο. Αυτό το σπάσιμο είναι ακριβώς εδώ που έρχεται η δεύτερη γραμμή, που είδαμε στην άλλη εικόνα. Θα πρέπει να κάνουμε ένα χάρτη ειδικά γι' αυτό. Λοιπόν, για να το ξανακάνουμε, θα είναι ξανά η Βούλα να της το δείχνω. Ναι. Άρα θα είναι εδώ. Εντάξει, αυτό το τρίγωνο. Και είναι ακριβώς, αν θυμάσαι τώρα, όπως είναι η μία από τις αγγλικές βάσεις, που επειδή είναι κλειστό, σου κάνει τρίγωνο. Η Κύπρος θα είναι εδώ. Τώρα, ξαναρχόμαστε στον κύριο με το τελικό σημείο, γιατί τον είδα να ανησυχεί. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, γιατί να ανησυχούμε για κάποιον ο οποίος δεν εμπλέκεται σε αυτό το θέμα. Δηλαδή, εξηγώ. Η Τουρκία έχει δικαίωμα να έχει μία ΟΣ, είναι ένα αληθινό κράτος, μέχρι εδώ. Εντάξει, okay. Τώρα, μιλάμε για αυτό το τριπλό σημείο, φαντάζομαι, έτσι γίνεται. Εδώ έχουμε ένα τριπλό σημείο που αφορά την Τουρκία, την Ελλάδα και την Κύπρο, και εδώ έχουμε ένα τριπλό σημείο που αφορά την Ελλάδα, την Αίγυπτο και την Κύπρο. Για να λύσουμε το πρόβλημά σας, είναι πολύ απλό. Σκεφτείτε το ανάποδα με αυτό εδώ. Όταν έγινε η συμφωνία, η Ελλάδα είπε στην Κύπρο να πάτε λίγο πιο δεξιά και η Αίγυπτος είπε να πάμε λίγο πιο αριστερά. Γιατί η Αίγυπτος ήθελε να πάμε λίγο πιο αριστερά όσο αφορά την Κύπρο, για να μην υπάρχει το Ισραήλ. Άρα, τι κάνουμε. Συνήθως, όταν έχουμε μια συμφωνία, σταματάμε λίγο πιο πριν από το τριπλό σημείο. Άρα, άμα είστε λίγο πιο πριν, ο άλλος δεν έχει μπει ακόμα εκεί. Κατά συνέπεια, στην πραγματικότητα, εδώ ας πούμε, ακόμα και να σταματήσεις, λέω τώρα θεωρητικά, 1 χιλιόμετρο πριν, χωρίς δεν μπορεί να σου πει καταπατάς σε μένα, αφού δεν έχει μπει ακόμα εκεί. Άρα το αληθινό πρόβλημα της Τουρκίας δεν είναι το τριπλό σημείο, το τετραπλό, το πενταπλό. Είναι ότι αυτό δεν υπάρχει. Άρα όλο αυτό δεν υπάρχει. Θα του δώσουμε μια απόδειξη, να μην ανησυχεί, διότι τα πράγματα είναι πολύ χειρότερα από ό,τι νομίζει. Τα οικόπεδα της Τουρκίας. Άρα, από το 2009 η Τουρκία εκδίδει οικόπεδα. Εντάξει, ωραία. Άρα, για αυτούς που ανησυχούν, για τους ντόπιους, μην ανησυχείτε, τα εκδίδει, τα ανακοινώνει, ξαναεκδίδει, τα μεγαλώνει, δεν πει τίποτα. Άρα θα το δείξουμε αυτό και έχει σχέση με την ενδυματική διακίνηση. Θα συμφωνήσουν οι μαθητές, αυτό είναι 90. Ωραία. τον Κύριο με αγάπη για να ξέρει αν πρέπει να ανησυχεί ή όχι σοβαρά. Κοιτάξτε πώς πάει. Αυτά εδώ είναι αληθινά οικόπεδα. Και το βλέπουμε από τα μεγέθη. Αυτά εδώ είναι τα οικόπεδα που έβγαλε η Τουρκία ως δικά της το 2009. Αυτά είναι τα οικόπεδα που έβγαλε η Τουρκία ως δικά της το 2012, τον Απρίλιο. Το 2015 θα είναι όλη η διαφάνεια. Εντάξει. Άρα, επίσης να καταλαβαίνετε τώρα ότι ο προβληματισμός σας εδώ είναι ότι έχει φτάσει εδώ. Το πιο εντυπωσιακό είναι ότι εδώ εμείς έχουμε ήδη τα οικόπεδα που σας έδειξα. Άρα, οι Τούρκοι ανακοινώνουν ότι αυτοί κάνουν οικόπεδα, ωραία τα κάνουν. Άμα δείτε το μέγεθος των οικοπαίδων είναι ήδη γελίο.
Εντάξει. Αυτό είναι η οικόπεδο, αυτό είναι το μέγεθος της Κύπρου. Αλλά εμείς δεν έχουμε μια στάμπα, έχουμε μια στάμπα στο μέγεθος της Κύπρου και βάζουν έτσι. Ωραία, δεν γίνεται τίποτα άλλο. Άρα, για να ξέρετε, ακόμα και οι εταιρείες που έχουν συνεργαστεί με την Τουρκία δεν πηγαίνουν ποτέ εκτός από αυτό. Μπορούν να πάνε ακόμα και σε αυτό εδώ, ας πούμε. Άρα, βλέπετε το οικόπεδο καταπατάει. Επειδή καταπατάει εδώ δεν πάει. Σου λέει, άμα μου κάνουν καμία δικαστική αγωγή, θα μου μπλοκάρουν όλο το σύστημα, δεν κάνω τίποτα. Άρα, πάνω σε αυτό το χάρτη, εμείς κάναμε ρηγματική διακίνηση στον ΟΓΕ. Σε αυτό το χάρτη. Θυμάστε όταν ακούσατε για ρηγματική διακίνηση. Είδα, πήραμε αυτό το χάρτη και είπαμε, αυτός ο χάρτης είναι τουρκικός. Εντάξει. Για να μην επηρεάζει ο μάλλον του ενοχλής. Και πάνω στον τουρκικό χάρτη βάλαμε την ελληνική ΑΟΣ και την κυπριακή ΑΟΣ για να μπορούμε να δούμε τα δύο ταυτόχρονα. Πήραμε λοιπόν αυτό το χάρτη, τον στείλαμε στον ΟΓΕ και είπαμε εδώ η Τουρκία καταπατά τα δικαιώματα της υφαλοκρηπίδας. Θα μου πείτε γιατί δεν είπαν ΑΟΣ. Είναι πολύ απλό, γιατί η υφαλοκρηπίδα υπάρχει εξ αρχής σε οποιοδήποτε κράτος, ενώ η ΑΟΣ υπάρχει μόνο μετά τη θέσπιση. Άρα δεν μπορείς να πεις κάποιος καταπατάει την ΑΟΣ σου εφόσον δεν την έχεις κάνει ακόμα. Ενώ με την υφαλοκρηπίδα μπορείς, γιατί κάθε κράτος έχει αμέσως υφαλοκρηπίδα. Αλλά δεν έχει οριοθέτηση. Η μόνη οριοθέτηση που έχουμε είναι η Ιταλία. Μόνο και μόνο αυτό μας έφτασε για να στείλουμε ρηγματική διακίνηση και η Τουρκία βέβαια, όπως ξέρετε, που είναι πάρα πολύ καλή στις διαπραγματεύσεις, δεν θα κάνω και εγώ το ίδιο. Και ο ΟΓΕ της απάντησε ότι δεν έχει υπογράψει καν το δίκαιο της θάλασσας, για ποιο πράγμα μιλάτε. Για να καταλάβετε τι υψηλή στρατηγική αντιμετωπίζουμε εμείς που δυσκολευόμαστε. Άρα, το ενδιαφέρον ποιο είναι? Είναι ότι έχουμε δύο κείμενα, το ένα είναι ανύπαρκτο, δηλαδή ο ΟΓΕ το απέρριψε, δεν έχει κάνει πρωτόκολλο, και το άλλο είναι υπαρκτό και ενσωματώνεται στον ΟΓΕ. Ο ΟΓΕ τώρα δεν μιλάει καθόλου για υφαλοκρηπίδα, μόνο για όσους μιλάνε. Όχι, ο ΟΓΕ δεν μιλάει καθόλου για αυτό το πράγμα. Αυτό που έχει ενδιαφέρον είναι μόνο και μόνο το δίκαιο της θάλασσας. Το δίκαιο της θάλασσας μιλάει για όλα. Και εθνικά χωρικά ύδατα και υφαλοκρηπίδα και ΑΟΣ. Είναι ένα πλαίσιο, είναι σαν ένας νόμος πλαίσιο. Δηλαδή, επειδή είσαι ένα κράτος το οποίο δεν έχει αναγνωρίσει το δίκαιο της θάλασσας που το έχουμε. Όχι αναγνωρίσει, έχει υπογράψει. Δεν αναγνωρίζουμε το δίκαιο της θάλασσας, το υπογράφει. Ναι, συγγνώμη, δεν έχει υπογράψει αυτό που ισχύει διεθνώς. Ναι. Από εκεί και πέρα δεν σε λαμβάνει υπόψη της για οτιδήποτε. Ναι, να πεις τι. Γιατί προσέξτε, αυτό είναι που είναι ενδιαφέρον. Έχουμε της Τουρκίας, Μαύρη Θάλασσα. Το πιο ενδιαφέρον είναι ότι η Τουρκία λέει το δίκαιο της θάλασσας είναι απαράδεκτο. Δεν θέλω να το υπογράψω. Τουρκία. Και λέει δεν με ενδιαφέρει σε σχέση με το θέμα της Ελλάδας, αλλά το πιο ενδιαφέρον είναι ότι η Τουρκία έχει υπογράψει οριοθέτηση ΑΟΣ με την Σοβιετική Ένωση και με την Βουλγαρία. Άρα η Ένωση το αναγνωρίζει. Όχι. Θα σε πιάσω και θα σε τουμπανιάσω. Εμέσως δεν μπορεί να αναγνωρίσει τίποτα και πάλι χρησιμοποιήσεις δύο φορές το ρήμα που δεν υπάρχει. Ναι, αλλά τώρα θα σκεφτείς, θα σκεφτείς τώρα. Μπράβο. Ωραία, την ώρα που σκέφτεσαι, δείχνω αυτή τη γραμμή για τον κύριο. Αυτή εδώ η γραμμή είναι με Σοβιετική Ένωση. Όταν η Σοβιετική Ένωση καταρρέει, τα κράτη διάδοχα είναι η Ουκρανία, η Ρωσία και η Γεωργία. Τα κράτη διάδοχα αποδέχονται τη συμφωνία που έχει γίνει πριν και είναι ακριβώς πάνω στη μέση γραμμή. Και εδώ το 1997 κάνει υπογραφή με τη Βουλγαρία, η οποία είναι πάλι στη μέση γραμμή. Πάλι για το τριτό σημείο βλέπετε έχει εδώ ένα ξεκολλάει λίγο, είναι ότι ο ένας πάει λίγο πιο εδώ, ο άλλος πάει λίγο πιο εδώ και δεν έχει κολλήσει. Συνολικά αυτό τώρα σε κράτη κάνει ότι η Τουρκία έχει υπογράψει 4 συμφωνίες για οριοθέτηση ΑΟΣ. Το πιο αστείο της υπόθεσης είναι όταν το εξετάζει ο ΟΓΕ και λέει υπογράφεται οριοθετήσεις της ΑΟΣ, αλλά
δεν υπογράφεται το δίκαιο της θάλασσας, αλλά το τηρείται. Είναι οριοθέτησια όχι υφαλοκρηπίδας. Είναι και τα δύο εδώ. Είναι και τα δύο. Εντάξει, το πρώτο ήταν η υφαλοκρηπίδα, μετά έγινε η ΑΟΣ. Γιατί ποια είναι η ιδέα? Είναι ότι ούτως ή άλλως πάλι δηλαδή η παρατήρησή σου δεν είναι ορθή με ποια είναι. Το δίκαιο της θάλασσας μιλάει για όλα. Άρα όποιο και να είναι, όταν λες εγώ δεν αποδέχομαι το δίκαιο της θάλασσας, είναι γελίο να υπογράφεις μέση γραμμή για οποιοδήποτε που έχει μέσα. Άρα στην πραγματικότητα εδώ έχουμε την Τουρκία. Και πιο ωραίο ποιος είναι? Έχουμε τρίτο επιχείρημα που είναι ακόμα πιο ωραίο. Είναι ότι η Τουρκία λέει ότι να μην κάνουμε ποτέ ΑΟΣ στη Μεσόγειο γιατί είναι κλειστή θάλασσα. Και όπως βλέπετε η Μαύρη Θάλασσα είναι ανοιχτή. Εντάξει. Άρα, θέλω να το πιάσετε αυτό το νόημα για να καταλάβετε πώς θα αντιμετωπίζετε σε διεθνές επίπεδο όταν ακούν τέτοια πράγματα. Δηλαδή, έχετε μια χώρα που σας λέει ότι η Μεσόγειος είναι κλειστή, να μην κάνετε ποτέ ΑΟΣ, και σας λέει ότι η Μαύρη Θάλασσα είναι ανοιχτή και έχει κάνει 4 συμφωνίες υφαλοκρηπίδας ΑΟΣ. Σε κάποια φάση θα πρέπει να μάθετε κάτι για το δίκαιο της θάλασσας, το οποίο τηρείται αλλά δεν το υπογράφει. Άρα στην πραγματικότητα, εδώ είναι το άλλο αστείο, σε κάποια φάση μας είχαν πει, μα άμα κάνουμε εμείς τη θέσπιση της ΑΟΣ θα κάνει και η Τουρκία. Μα μακάρι να κάνει και η θέσπιση της ΑΟΣ. Αυτό θα είναι άλλο κερασάκι. Θα έχει κάνει οριοθέτηση και τη θέσπιση, αλλά δεν θα έχει υπογράψει το δίκαιο της θάλασσας. Μην ανησυχείτε, αυτό το έχει κάνει η Αμερική. Η Αμερική έχει κάνει θέσπιση της ΑΟΣ, έχει κάνει οριοθέτηση ΑΟΣ με Κούβα, με τη μέση γραμμή, παρόλο που η Κούβα είναι νησί, παρόλο που η Αμερική είναι μεγάλη, αλλά δεν έχει υπογράψει το δίκαιο της θάλασσας. Εδώ, ξανά εδώ. Πρέπει να είχαμε ήδη θεσπίσει ΑΟΣ, αλλά δεν έχει το πότε αυτό μπορεί να γίνει. Ναι, θα μπορούσαμε να είχαμε θεσπίσει την ΑΟΣ από το 1995. Άμα το ξέραμε θα σου λέγαμε, αλλά πάνω το σκεφτόμαστε. Ναι. Η Τουρκία με τους κάδες που βγάζει με τα οικόπεδα, τους βγάζει ουσιαστικά ρίχνει άδεια για να βγάλει γεμάτα ή έχει κάποιο στόχο? Όχι, είναι απλώς για να λέω ότι κάνει ασκήσεις επί χάρτου και εσύ άμα είσαι κόμπονος το πιστεύεις όλες. Άρα μην ανησυχείς, υπάρχουν αρκετοί. Εντάξει, ωραία. Δεν βάζω τον κύριο που ανησυχούσε για το τριπλό σημείο γιατί δεν είχε δει το χάρτη, αλλά ξαναλέω, το πιο ενδιαφέρον να θυμάστε είναι το εξής. Όταν έχετε μία χώρα που λέει ότι τα κατεχόμενα είναι ανεξάρτητο κράτος από το 1983 και θεωρεί ότι η Κύπρος δεν υπάρχει και γίνονται 3 συμφωνίες, μία θέσπιση και μετά από όλα αυτά τα αποτελέσματα μέσω των γεωτρήσεων και των σεισμικών δεδομένων λέει θα ήταν καλό ο αγωγός να περνάει από την Τουρκία. Γιατί είναι ασφαλέστερο και συντομότερο. Και η ερώτηση είναι, εντάξει ρε παιδιά, να περάσει από εσάς, αλλά από πού έρχεται αυτός ο αγωγός εφόσον η Κύπρος δεν υπάρχει? Δεν είναι ωραία? Άρα, αυτό είναι μια ωραία απάντηση σε αυτούς που λένε άμα κάνετε όλα αυτά τα πράγματα είναι χειρότερα. Είναι τόσο χειρότερα, όχι τώρα τον Υπουργό Εξωτερικών της Τουρκίας που μας λέει να περάσει ο αγωγός από αυτούς. Τόσο χειρότερα είναι. Γιατί ο άλλος δεν είναι και εντελώς κόπανος. Βλέπει ότι εδώ είναι μεγάλα τα αποθέματα. Είναι πολλά τα λεφτά. Αυτό. Είμαστε εντάξει? Ωραία. Συνεχίζουμε αύριο. Αυτά για σήμερα. Σε κουραστήστε.